Πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς, με ταπείνωση ερχόμαστε στην παρουσία σου και σε προσκυνούμε και σε ευχαριστούμε που είσαι τόσο θαυμαστός Θεός, ο Πατέρας μας και ο Βασιλιάς ολόκληρου του σύμπαντος. Πατέρα, αυτή τη στιγμή προσευχόμαστε το Άγιο Πνεύμα σου να μας μιλήσει, να αγγίξει τις καρδιές μας, να μας μεταμορφώσει, να φέρει αναζωπήρωση, να φέρει νέα δέσμευση, νέα αφοσίωση και η χαρά να γεμίσει όχι μόνο τις καρδιές μας, αλλά να εξαπλωθεί σε όλο το Μίσιγκαν, σε όλο το έθνος, σε όλο τον κόσμο. Και θέλουμε να δούμε τον Ιησού σύντομα. Προσευχόμαστε για το Άγιο Πνεύμα σου αυτή τη στιγμή, στο πολύτιμο όνομα του Ιησού και με τις αρετές του. Και σε ευχαριστούμε, Κύριε. Αμήν, αμήν. Ο Ιησούς έρχεται σύντομα και αυτό ήταν χλιαρό. Αμήν. Έπρεπε να είχατε εκραγεί. Δεν μπορείτε καν να φανταστείτε. Κανείς δεν μπορεί να φανταστεί εκείνη τη μέρα. Ο Ιησούς έρχεται επιτέλους. Ο παππούς μου μιλούσε όλη του τη ζωή για τη Δευτέρα Παρουσία. Όλη του τη ζωή τραγουδούσε για τη Δευτέρα Παρουσία. Από το πρωί μέχρι το βράδυ, συνεχώς, 24 ώρες το 24ωρο, τραγουδούσε μόνο τραγούδια για τη Δευτέρα Παρουσία. Πέθανε όταν ήταν 103 ετών και πέθανε με την ελπίδα να δει τον Ιησού. Και μου είπε, ο Ιησούς έρχεται. Να είσαι έτοιμος, γέ μου. Ο Ιησούς έρχεται. Και τώρα είμαστε πιο κοντά από ποτέ άλλοτε. Δεν χρειάζεται να ξέρεις πολλά για να κοιτάξεις γύρω σου και να δεις τα σημεία να εκπληρώνονται. Δεν πρόκειται να τα αναλύσω τώρα. Αυτό είναι για ένα διαφορετικό σεμινάριο. Δεν θα αναλύσω λεπτομερώς τις προφητείες, τα γεγονότα των εσχάτων καιρών. Ωστόσο θέλω να... Και εμείς, μόνο ο Θεός ο Παντογνώστης γνωρίζει τους καιρούς. Κανείς απολύτως δεν ξέρει. Και είναι μεγάλο λάθος να προσπαθείς να ορίσεις χρόνους ή οτιδήποτε σχετικό. Αλλά γνωρίζουμε τα γεγονότα. Και τα γεγονότα μας δείχνουν τους καιρούς. Και αν πάρετε μερικά βιβλία, προφανώς παίρνετε τη βίβλο, συγκεκριμένα τον Δανιήλ και την Αποκάλυψη, και παίρνετε τη Μεγάλη Διαμάχη, τα τελευταία 12 κεφάλαια, και παίρνετε τα γεγονότα των τελευταίων ημερών παράλληλα, και παίρνετε την προετοιμασία για την τελική κρίση, και παίρνετε την επερχόμενη σύγκρουση, και παίρνετε τα σχόλια για τον Δανιήλ και την Αποκάλυψη. Αν διαβάσετε αυτά τα βιβλία, με ακούσατε ποια βιβλία είπα? Όχι, μερικοί από εσάς δεν ακούσατε. Τη βίβλο, συγκεκριμένα τις προφητείες από τον Δανιήλ και την Αποκάλυψη, τα τελευταία 12 κεφάλαια της Μεγάλης Διαμάχης, όλο το βιβλίο, αλλά συγκεκριμένα τα τελευταία 12 κεφάλαια, τα τελικά γεγονότα, την προετοιμασία για την τελική κρίση. Μόνο μερικά από αυτά ανέφερα. Η επερχόμενη σύγκρουση, τα σχόλια για τον Δανιήλ, την Αποκάλυψη κτλ. Αν τα διαβάσετε, σας δίνουν τα γεγονότα και τη σειρά τους και θα δείτε ότι υπάρχουν αρκετά πράγματα και δεν μπορώ να τα αναλύσω όλα. Αλλά αν αναφέρω μερικά, εκεί αναφέρεται ότι, ακούστε, θα υπάρξει μια αλλαγή του συντάγματος. Αυτό είναι στα γεγονότα των τελευταίων ημερών, κεφάλαια 9 και 10, μια αλλαγή του συντάγματος. Και λέει, όταν αυτό συμβεί, ξέρουμε ότι τα τελικά γεγονότα έχουν ξεκινήσει. Και μετά λέει ότι αυτά τα τελικά γεγονότα θα εξελιχθούν γρήγορα. Θα είναι γρήγορα το ένα μετά το άλλο με ταχύτατη διαδοχή. Δεν θα έχετε καν χρόνο να αναπνεύσετε. Θα έρχονται το ένα μετά το άλλο. Και μετά την αλλαγή του συντάγματος λέει ότι κάτι πρόκειται να συμβεί. Η προτεσταντική Αμερική θα απλώσει το χέρι της πάνω από το χάσμα και θα ενωθεί με τον Ρωμαιοκαθολικισμό και θα ενωθεί με τον πνευματισμό. Και όταν αυτό συμβεί, λέει, το έθνος μας έχει βιώσει πλήρη εθνική αποστασία και εθνική αμαρτία. Και τότε σταματάει και η μακροθυμία και η υπομονή του Θεού. Λέει ότι όταν η προτεσταντική Αμερική ενωθεί με τον καθολικισμό και τον πνευματισμό, το έθνος μας έχει δημιουργήσει μια εικόνα του θηρίου. Εισαγωγικά κλείνουν, λέει κυριολεκτικά ότι το έθνος μας έχει δημιουργήσει μια εικόνα του θηρίου και μετά λέει ότι η Εκκλησία και το κράτος αμέσως θα ενωθούν και η Εκκλησία θα χρησιμοποιήσει τη δύναμη του κράτους για να επιβάλλει θρησκευτικούς νόμους, συγκεκριμένα το νόμο της Κυριακής.
Όταν αυτό συμβεί, η εθνική αποστασία έχει φτάσει στο όριο. Η εθνική αμαρτία έχει φτάσει σε αυτό το όριο και αμέσως θα ακολουθήσει πλήρης εθνική κατάρρευση και καταστροφή. Και μετά λέει, όλα τα έθνη χωρίς εξαίρεση θα ακολουθήσουν το παράδειγμα και θα θεσπίσουν τον νόμο της Κυριακής. Και κρίση θα ακολουθήσει σε όλη τη γη. Και θα μπορούσα να συνεχίσω και να συνεχίσω. Λέει ότι αυτό ξεκινά τη μικρή περίοδο θλίψης. Και λέει, κάποιοι θα φυλακιστούν, κάποιοι θα χάσουν περιουσίες και δουλειές. Δεν θα μπορούν να αγοράζουν και να πουλάνε. Παρεμπιπτόντως δεν μπορώ να συγκρατηθώ. Λατρεύω την κυπουρική. Αν δεν έχετε κήπο μέχρι τότε, μην έρθετε στον κήπο μου, εκτός αν έρθετε την επόμενη εβδομάδα και με βοηθήσετε να δουλέψω στον κήπο. Λέει ότι όταν δούμε τα τελικά γεγονότα ακριβώς πριν, πρέπει να αρχίσουμε να προσευχόμαστε και να μετακομίσουμε έξω από τις μεγάλες πόλεις. Ξέρετε αυτά τα αποσπάσματα, έτσι δεν είναι? Τα βρίσκεται επίσης στο βιβλίο «Ζωή στην Ύπαιθρο», αν διαβάσετε προσεκτικά. Και μετά λέει, όταν δούμε τον νόμο της Κυριακής, τότε είναι το τελευταίο σήμα και η τελευταία ευκαιρία να φύγουμε, η τελευταία ευκαιρία, αλλά λέει ότι θα έπρεπε να είχαμε φύγει νωρίτερα, μπορεί να είναι πολύ αργά ούτως ή άλλως, δεν θα μπω σε αυτές τις λεπτομέρειες, αλλά μετά λέει ότι μετά τον νόμο της Κυριακής και μετά την αποστασία και μετά την πλήρη κατάρρευση και καταστροφή όλων των σχεδίων και τις καταστροφές, λέει κρίση παντού, τότε είναι που ο Θεός θα αρχίσει να αποκαλύπτεται υπέρ του λαού του. Και λέει ότι αυτοί που θα είναι στην εξοχή θα ζουν σαν βασίλισσες και βασιλιάδες. Δεν είναι ωραίο αυτό. Και μετά λέει ότι ακόμα και αυτοί που θα είναι στη φυλακή θα βιώσουν την παρουσία του Θεού μέσω των αγγέλων του και η φυλακή θα φωτιστεί με την παρουσία του Θεού. Δεν είναι όμορφο αυτό, αλλά δεν θα τα αναλύσω όλα αυτά. Απλώς θέλω να τα αγγίξω λίγο και μετά θα προχωρήσω παρακάτω. Θα μας αντιμετωπίσουν σαν προδότες, θα μας βάλουν σε φυλακές και τότε θα παρουσιάσουμε το αληθινό Σάββατο και το Ευαγγέλιο και τα πάντα. Και πολλοί όταν έρθουν οι δοκιμασίες θα φύγουν από την εκκλησία. Και λέει ότι το χρυσάφι και το κατακάθι θα διαχωριστούν και πολλοί άλλοι θα έρθουν στην εκκλησία και θα υπάρξει μια μεγάλη αφύπνιση και χιλιάδες και δεκάδες χιλιάδες θα βαπτιστούν, το θυμάστε αυτό. Και αμέσως μετά θα υπάρξει ένα τελικό διάταγμα, το διάταγμα θανάτου, που θα ανακοινώσει την ημερομηνία που θα είμαστε εκτός της προστασίας του νόμου. Και μετά από αυτό αμέσως οι τελικές πληγές. Και λέει, συνειδητοποιούμε μεταξύ της δεύτερης και της τρίτης πληγής, το θυμάστε, ότι η περίοδος της χάριτος έχει ήδη κλείσει. Και τότε θα βιώσουμε τον μεγάλο καιρό της θλίψης, τη νύχτα του Ιακώβ, όπως επίσης ονομάζεται. Και μετά η δεύτερη έλευση και θα δούμε τον Ιησού. Θα σηκώσουμε τα κεφάλια μας, θα δούμε το μικρό σύννεφο και μετά μεγαλύτερο και μετά ακόμα μεγαλύτερο και πιο λαμπερό. Θυμάστε, αυτός είναι ο Θεός μας, τον περιμέναμε. Τον περιμένεις. Ωραία, πώς περιμένεις, έτσι? Περιμένω. Πώς πρέπει να περιμένεις? Λοιπόν, σήμερα δεν θα μιλήσουμε για τα γεγονότα, θα μιλήσουμε για την αναμονή. Η βίβλος λέει στον Δανιήλ και ο Ιησούς λέει, παραθέτοντας τον Δανιήλ, ότι θα υπάρξει μια κρίση, όπως ποτέ άλλοτε στην ιστορία. Η παλαιά κρίση, η μεγαλύτερη κρίση στην ιστορία, η πιο τρομερή κρίση στην ιστορία, σε όλη την ιστορία αυτής της γης, καμία από αυτές μαζί δεν θα συγκριθεί. Λέει, πολύ ενδιαφέρον ότι οι άνθρωποι έχουν την τάση να υπερβάλλουν τις κρίσεις, να τις κάνουν μεγαλύτερες από ό,τι είναι. Όμως είπε ότι η τελική κρίση θα είναι τόσο μεγάλη που καμία υπερβολή δεν μπορεί καν να πλησιάσει το μέγεθος αυτής της κρίσης. Σε τέτοιο βαθμό που οι άνθρωποι θα χάνουν το μυαλό τους, η καρδιά τους θα λιποθυμά, η καρδιά τους θα σταματά, οι άνθρωποι θα τρελαίνονται, θα πεθαίνουν εξαιτίας αυτής της κρίσης. Πώς θα την αντιμετωπίσεις? Νομίζεις ότι τότε θα προετοιμαστείς? Η γυναίκα μου είχε μια επιχείρηση πριν μας καλέσουν στη γενική διάσκεψη. Και η γυναίκα μου είχε ένα μικρό γυροκομείο, φροντίζοντας βετεράνους στο σπίτι μας. Και κάθε εβδομάδα ερχόταν ένας κρατικός υπάλληλος και τους μιλούσε, είτε σύμβουλος είτε νοσηλεύτρια. Αλλά μία φορά το μήνα ερχόντουσαν και έλεγχαν αν όλα είναι εντάξει. Και μας ενημέρωναν, θα έρθουμε την Τρίτη. Εντάξει, και θα ήμασταν έτοιμοι. Αλλά μία φορά το χρόνο ερχόταν το κράτος και ποτέ δεν μας ειδοποιούσαν. Μπορούσαν να έρθουν Τρίτη ή Παρασκευή. Μπορούσαν να έρθουν Κυριακή το πρωί ή το βράδυ. Ή στις 11 το βράδυ. Ή στις 6 το πρωί ή στις 2 το μεσημέρι. Ποτέ δεν ήξερες πότε θα έρθουν. Και όταν ερχόνταν έλεγχαν τα πάντα. Πώς είναι το φαγητό. Πώς είναι το ψυγείο. Η θερμοκρασία, ο πυροσβεστήρας.
τα φάρμακα, οι φάκελοι, τα πάντα. Η διαδρομή διαφυγής πυρκαγιάς από το σπίτι, τα πάντα. Τους έπαιρνε 4-5 ώρες να ελέγξουν τα πάντα. Και μας το έλεγαν κάθε φορά. Χρόνο με το χρόνο. Η γυναίκα μου είχε πιστοποίηση ως η καλύτερη μονάδα στην πολιτεία. Την επόμενη χρονιά η καλύτερη μονάδα στην πολιτεία. Την επόμενη χρονιά η καλύτερη μονάδα. Έχει όλες αυτές τις πιστοποιήσεις. Η καλύτερη μονάδα στην πολιτεία. Η καλύτερη μονάδα. Και τη ρωτούν παντού όπου πηγαίνουμε. Δεν είναι έτοιμοι όταν πρέπει να τους δώσουμε παραβάσεις και πρόστιμα και να κλείσουμε κάποιες επιχειρήσεις. Κάθε φορά που ερχόμαστε εδώ είστε πάντα έτοιμοι. Ποιος σας λέει ότι θα έρθουμε? Τι κάνετε για να είστε έτοιμοι? Και η γυναίκα μου λέει, αυτό είναι το κλειδί. Προετοιμάζομαι κάθε μέρα σαν να ήταν αυτή η μέρα. Πώς προετοιμάζεσαι για την τελική κρίση? Προετοιμάζομαι κάθε μέρα σαν να ήταν αυτή η μέρα. Εσύ προετοιμάζεσαι σήμερα. Γιατί αν δεν προετοιμαστείς σήμερα, δεν θα προετοιμαστείς αύριο. Δεν είμαι προφήτης, αλλά μπορώ να προφητεύσω. Αν δεν προετοιμαστείς σήμερα, δεν θα προετοιμαστείς αύριο. Γιατί το αύριο δεν θα είναι διαφορετικό από το σήμερα. Και η Δευτέρα δεν θα είναι διαφορετική από την Τρίτη ή την Τετάρτη. Και αν δεν προετοιμαστείς σήμερα, δεν θα προετοιμαστείς ποτέ. Στην πραγματικότητα ο Ιησούς λέει και ότι πριν τη Δευτέρα παρουσία θα είναι όπως τις μέρες του Νόε. Μέρα. Και τότε ο Ιησούς λέει, και ο Ιησούς δεν λέει, ξέρετε ότι ήταν φοβερή αμαρτωλή. Ο Ιησούς λέει, αυτή ήταν η αμαρτία τους. Έτρωγαν. Έχω δίκιο. Ποιο είναι το πρόβλημα με το φαγητό? Ποιος αγαπάει το φαγητό? Αδερφέ, αν έχεις καρπούζι και κεράσια και γεμιστές πιπεριές και γεμιστά λαχανοντολμάδες, κάλεσέ με. Θα έρθω. Μου αρέσει το φαγητό. Λατρεύω τον μπρόκολο. Όταν τα βάζεις στο φούρνο και προσθέτεις λίγο αλάτι, σκόρδου και ελαιόλαδο, παράδεισος. Είναι ήδη παράδεισος στη γη. Και δεν νιώθω ενοχές. Το τρώω. Και μπορώ να τρώω για πάντα. Ποτέ δεν παίρνω κιλό. Ξέρω δεν δίκαιο, δεν με νοιάζει καθόλου. Τέλος πάντων, τώρα σκεφτείτε το αυτό. Ο Ιησούς είπε, έτρωγαν. Έχτιζαν σπίτια. Είναι αμαρτία να χτίζεις ένα σπίτι? Εντάξει, παντρεύεσαι. Είναι αμαρτία να παντρεύεσαι? Όχι. Αμαρτία είναι να είσαι με κάποιον χωρίς να είσαι παντρεμένος. Είναι υπέροχο να παντρεύεσαι. Ο Ιησούς θέσπισε, ο Θεός θέσπισε τον γάμο. Με ακολουθείτε? Λοιπόν, ποιο είναι το πρόβλημα? Η μεγαλύτερη αμαρτία που ποτέ δεν βλέπουμε. Φοβόμαστε να μην παραβιάσουμε το Σάββατο και καλά κάνουμε. Φοβόμαστε να μην παραβιάσουμε αυτή ή εκείνη την εντολή και καλά κάνουμε. Αλλά ποτέ δεν φοβόμαστε τη ρουτίνα. Αυτό λέγεται ρουτίνα. Και αν αμαρτήσεις, νιώθεις την ανάγκη να μετανοήσεις και να αλλάξεις. Αλλά αν ζεις τη ρουτίνα, δεν νιώθεις την ανάγκη να αλλάξεις. Λοιπόν, τι ακριβώς είναι η ρουτίνα? Το πρωί όταν ξυπνάς, λες την καθημερινή σου προσευχή, κάνεις, ελπίζω πραγματικά, κάποιοι το κάνουν ακόμα με αφοσίωση, το προσωπικό σου αφιέρωμα και μετά πας στην εργασία σου και το απόγευμα αργά το βράδυ επιστρέφεις στο σπίτι σου, ελπίζω να κάνεις ένα αναζωογονητικό ντους, εντάξει. Και μετά τρως βραδινό και μετά ελπίζω κάποιοι από εσάς έχετε ακόμα την καλή συνήθεια να κάνετε το μάθημα του Σαββατιανού σχολείου και μετά βλέπετε τις ειδήσεις, τα κακά νέα που είναι πάντα άσχημα για λίγο και είναι πάντα χειριστικά όλα τους. Και μετά πας για ύπνο. Και τη Δευτέρα κάνεις το ίδιο. Και την Τρίτη τι κάνεις? Ξυπνάς το πρωί, κάνεις, ξέρεις, πας στη δουλειά, γυρίζεις σπίτι, πας για ύπνο. Τετάρτη τι κάνεις? Πέμπτη τι κάνεις? Παρασκευή τι κάνεις? Το Σάββατο είναι διαφορετικό. Και μετά τη Δευτέρα ξεκινάς πάλι από την αρχή και την επόμενη εβδομάδα και την επόμενη εβδομάδα και να τα Χριστούγεννα και να το επόμενο έτος και μετά πάλι Χριστούγεννα την επόμενη χρονιά και χρόνο με τον χρόνο το ίδιο ξανά και ξανά και ξανά. Και αν την Τετάρτη δεν χρειάζεται να πας στη δουλειά, σκέφτεσαι, άνθρωπε μου, νόμιζα ότι είναι Σάββατο σήμερα, γιατί βγαίνεις από τη ρουτίνα? Με καταλαβαίνεις? Και μετά οι μέρες μοιάζουν τόσο πολύ που λες είναι Τρίτη ή Τετάρτη σήμερα, με καταλαβαίνεις? Και όταν είσαι μέσα στη ρουτίνα, ο χρόνος περνάει γρήγορα και δεν έχεις κάνει τίποτα λάθος. Οπότε δεν νιώθεις την ανάγκη να αλλάξεις και πριν το καταλάβεις, το τέλος είναι εδώ. Και η ρουτίνα σε κάνει να μην προετοιμάζεσαι. Και ο Θεός λέει ξύπνα, βγες από τη ρουτίνα, κοιμάσαι. Είναι ώρα να έχεις μια διαφορετική ρουτίνα. Είναι ώρα να βγεις από τη ρουτίνα σου και να κάνεις τον Θεό, την προσευχή και τη μελέτη, την προετοιμασία, την αποστολή προτεραιότητα. Γιατί αυτά είναι που θα πάρεις στον ουρανό, τα άλλα θα καούν. Βγες από τη ρουτίνα. Έχει διαφορετικές προτεραιότητες. Βάλε τον Θεό πρώτο. Μην παίζεις παιχνίδια με την αιώνια ζωή σου. Και αυτό έκαναν. Το έκαναν ξανά και ξανά μέχρι που η πόρτα έκλεισε. Και τότε ακόμα δεν ξύπνησαν. Και όταν ήρθε η βροχή ξύπνησαν, αλλά ήταν πολύ αργά. Δεν θέλεις να ξυπνήσεις όταν έρθει η τελική κρίση. Θα είναι πολύ αργά.
είναι ώρα να ξυπνήσεις. Με ακολουθείς και είναι ώρα να προετοιμαστείς. Αλλά αυτή ήταν η εισαγωγή. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε. Εσύ πώς προετοιμάζεσαι αλήθεια? Πώς προετοιμάζεσαι πρακτικά? 1, 2, 3, 4. Πώς προετοιμάζεσαι? Θα μιλήσουμε γι' αυτό αμέσως τώρα. Αλλά πριν ξεκινήσουμε θα σου πω μια ιστορία, γιατί αγαπώ τις ιστορίες. Ποιος δεν αγαπάει μια καλή ιστορία, Όποτε θέλεις να βγεις από τη ρουτίνα και θέλεις να προετοιμαστείς, όσο είσαι κοιμισμένος, ο σατανάς λέει μην τους αγγίζετε, αφήστε τους ήσυχους. Μάλιστα στα εκλεκτά μηνύματα το πνεύμα του προφήτη λέει ότι η Εκκλησία κοιμάται. Πόσο μεγάλο μέρος της Εκκλησίας, πόσες παρθένες κοιμούνται, οι μωρές ή οι φρόνιμες? Όλες. Και λέει κοιμισμένοι ποιμένες κηρύττουν σε κοιμισμένα μέλη. Αυτό σημαίνει ότι όλοι, εγώ κηρύττω και κοιμάμαι. Αυτό σημαίνει ότι τι είναι ο ύπνος? Δεν έχεις επίγνωση του τι συμβαίνει. Δεν έχεις επίγνωση της επιτακτικότητας της εποχής που ζεις. Δεν συνειδητοποιείς ότι στην πραγματικότητα ζούμε τα τελείως τελευταία γεγονότα. Και θα έπρεπε πραγματικά να προετοιμαστούμε. Και έτσι λέει Θεέ του απέραντου ουρανού, ξύπνα μας, σε παρακαλώ. Θεέ του ουρανού, ξύπνα μας. Όταν κοιμάσαι, ο σατανάς σε αφήνει ήσυχο. Αλλά όταν αποφασίσεις να ξυπνήσεις, ο σατανάς το μισεί αυτό. Οπότε μόλις ξυπνήσεις θα σε επιτεθεί. Γιατί είναι σαν λιοντάρι που προσπαθεί να μας κατασπαράξει. Μισεί τα παιδιά του Θεού. Και έτσι αν δεν δέχεσαι επίθεση, πρέπει πραγματικά να αναρωτηθείς αν είσαι καλά. Μόνο όταν δέχεσαι επίθεση ξέρεις ότι είσαι καλά. Αυτό σημαίνει ότι πηγαίνεις προς τη σωστή κατεύθυνση. Καταλαβαίνεις? Αν δεν έχεις προβλήματα, τότε κοιμάσαι, αδελφέ και αδελφοί. Και έτσι, άφησέ με να σου πω την ιστορία. Ήμουν σε μια περιφέρεια κάπου στον βορρά και μου μίλησαν και τους μίλησα και είπα αδελφοί, πρέπει να κάνουμε ευαγγελισμό. Δεν είναι πρόταση, είναι εντολή. Πάστορα, ο ευαγγελισμός δεν λειτουργεί. Απολύτως δεν λειτουργεί όταν δεν τον κάνεις. Ο ευαγγελισμός που δεν κάνεις δεν λειτουργεί. Όταν τον κάνεις λειτουργεί. Αλλά πρέπει να το κάνεις σωστά. Δεν μπορείς να πας στον κήπο και να μαζέψεις ντομάτες. Αυτό κάνεις, θερίζεις ευαγγελισμό. Αν δεν προετοίμασες το έδαφος και δεν φύτεψες τις ντομάτες και δεν τις πότισες και με παρακολουθείς, να ξεχορταριάσεις, να καλύψεις, να κλαδέψεις και πρέπει να προετοιμάσεις το έδαφος και να δουλέψεις τις ντομάτες πριν μπορέσεις να τις θερίσεις. Αυτός είναι ο λόγος που ο ευαγγελισμός δεν λειτουργεί, επειδή απλώς θέλουμε να θερίσουμε χωρίς να προετοιμάσουμε το έδαφος. Καταλαβαίνεις? Έτσι λοιπόν μίλησα μαζί τους, κάναμε προετοιμασία. Μόλις αρχίσαμε να κάνουμε πράγματα, άρχισαν να συμβαίνουν άσχημα πράγματα. Ο τάδε έπαθε καρδιακή προσβολή, ο άλλος διάφορα πράγματα. Άρχισαν να συμβαίνουν και τους είπαν αυτή δεν είναι η στιγμή να τα παρατήσετε ή να απογοητευτείτε. Όταν ο σατανάς σε επιτίθεται, προσευχήσου περισσότερο. Γιατί τι είναι ένα θαύμα? Ένα θαύμα είναι η απάντηση του Θεού σε μια κρίση. Οπότε όταν έχεις μια κρίση, αντί να τα παρατήσεις, προσεύχεσαι και τότε είναι που βιώνεις την παρέμβαση του Θεού. Έχεις ένα θαύμα, έχεις μια ιστορία, με καταλαβαίνεις. Έτσι λοιπόν φτάσαμε στον Ευαγγελισμό. 3 και 4 μήνες προετοιμασίας φτάσαμε στον Ευαγγελισμό. Παρασκευή βράδυ, 1 ώρα πριν ξεκινήσει ο Ευαγγελισμός, είμαι έτοιμος, είμαι εντυμένος. Η γυναίκα μου φροντίζει να είναι η γραβάτα μου ίσια. Ακριβώς πριν βγω από την πόρτα, η γυναίκα μου λέει «Αγάπη μου, υπάρχει μια άσχημη μυρωδιά στο σπίτι». Είπα «Εντάξει, ένα δευτερόλεπτο, υπάρχει μια απέσια μυρωδιά στο σπίτι». Έτσι ακολουθώ τη μυρωδιά και πηγαίνω στο υπόγειο. Λοιπόν αδερφέ και αδερφοί, θα χρειαζόμουν μια βάρκα για να μπω στο υπόγειό μου. Γιατί τα πράγματα έπλεαν. Η σηπτική δεξαμενή μου είχε ξεχυλήσει στο υπόγειο και δεν χρειάζεται να σας εξηγήσω. Αν έχετε φαντασία, μπορείτε ήδη να φανταστείτε και να νιώσετε τη μυρωδιά. Υπήρχαν πράγματα που επέπλεαν μέχρι αυτό το ύψος, μέχρι τη ζώνη μου και στο υπόγειο είχα το γραφείο μου, τον υπολογιστή μου, όλα τα βιβλία μου, εκατοντάδες από τη βιβλιοθήκη μου, τα φορολογικά μου, τα πάντα και ήμουν σαν «Αχ, κατέστρεψε τα βιβλία μου, τον υπολογιστή μου, τις φωτογραφίες μου, τα πάντα». Το υπόγειο ήταν ανακαινισμένο, το χαλί, η τύχη. Αχ, ήμουν τόσο απογοητευμένος. Η γυναίκα μου με αγκαλιάζει, της λέω άσε με ήσυχο. Μου λέει αγάπη μου. Είναι 1 ώρα πριν ξεκινήσεις τον Ευαγγελισμό. Ο σατανάς θέλει να σε αποσπάσει. Αυτό το σπίτι σου υπόσχομαι θα καεί. Πήγαινε.
Μην αφήσεις τίποτα να αποσπάσει την προσοχή σου από την αποστολή που έχεις. Γιατί ο Σατανάς δεν ενδιαφέρεται για το υπόγειό σου. Ενδιαφέρεται για τον Ευαγγελισμό. Και χρησιμοποιεί το υπόγειο. Με καταλαβαίνεις, και μου είπε, ο Θεός θα φροντίσει, αγάπη μου. Πήγαινε. Άφησε τα πράγματα στην άκρη. Είχα πόνο στο στομάχι, αλλά πήγα. Έκανα Ευαγγελισμό. Το Σάββατο ήταν Σάββατο, έκανα Ευαγγελισμό. Τα πράγματα ήταν ακόμα στο υπόγειο, ακόμα επέπλεαν η απέσια μυρωδιά. Έπρεπε να έχουμε όλα τα παράθυρα ανοιχτά. Δεν μπορούσαμε καν να κοιμηθούμε σωστά. Χρειαζόμασταν μάσκα αερίου, ξέρεις. Και μετά το πρωί της Κυριακής κάλεσα τον υδραυλικό Ρότο Ρούτερ. Ήρθαν, έβαλαν ένα εργαλείο στους σωλήνες. Είπαν όλα φαίνονται να είναι εντάξει. Είπα δεν είστε καλοί, θα καλέσω άλλη ομάδα. Τη Δευτέρα κάλεσα μια άλλη ομάδα. Όλα είναι εντάξει. Την Τρίτη κάλεσα την ομάδα από το Μάντισον, από την πρωτεύουσα, και ήρθαν με μια κάμερα για τους σωλήνες και είπαν κοίτα, δεν υπάρχει καμία απόφραξη, ούτε ρίζες, ούτε σκουριά, τίποτα. Δεν καταλαβαίνουμε. Τετάρτη κάλεσα την ομάδα, έσκαψαν μεγάλη τρύπα στο σπίτι μου, κατέστρεψαν αυλή, κατέστρεψαν σαλόνι, τα πάντα. Και είπαν κοίτα, οι σωλήνες και το βόθρο είναι εντάξει, δεν ξέρουμε. Και είπαν αγάπη μου, γιατί δεν το αφήνεις απλά, είναι πάντα ήρεμοι. Λέει, αν το σπίτι καεί, λέει, θα σταματήσει όταν καεί. Απλά άφησέ το. Εγώ πρέπει να κάνω κάτι. Δεν μπορώ απλά να μην κάνω τίποτα, ξέρεις. Είμαστε τόσο διαφορετικοί, ξέρεις. Και γι' αυτό ο Θεός μας έφερε μαζί. Μπορεί να με ηρεμήσει, ξέρεις. Και έτσι, τελικά, στο τέλος των ευαγγελιστικών συναντήσεων, σχεδόν ένα μήνα μετά, 3 εβδομάδες και μισή αργότερα, όταν τελειώσαμε τον Ευαγγελισμό, τα πράγματα από το υπόγειο εξαφανίστηκαν. Και επισκευάσαμε το υπόγειο, το φτιάξαμε και το ξεχάσαμε. Την επόμενη χρονιά, Παρασκευή βράδυ, 1 ώρα πριν τον Ευαγγελισμό, ο βόθρος ξαναγύρισε στο υπόγειο. Μέχρι τότε κατάλαβα ότι δεν παλεύουμε. Αυτός είναι ένας πνευματικός πόλεμος. Αυτός είναι ένας πραγματικός σκληρός πόλεμος. Η Ellen White λέει ότι πάνω από κάθε άνθρωπο καλές και κακές άγγελοι αγωνίζονται. Γυναίκες μπορείτε να χαλαρώσετε. Λέει μόνο άντρες. Εντάξει. Πάνω από κάθε άντρα, πάνω από κάθε άνθρωπο, καλοί και κακοί άγγελοι αγωνίζονται κάθε δευτερόλεπτο για επιρροή, να επηρεάσουν κάθε απόφαση, κάθε τι που κάνεις. Και λέει, αν ο Θεός άνοιγε τα μάτια μας, θα ξέραμε ότι δεν έχουμε καμία ελπίδα μόνοι μας. Θα ήμασταν σε συνεχή προσευχή. Και έτσι συνειδητοποίησα ότι αυτή είναι η μεγάλη διαμάχη. Είναι ο Σατανάς και οι κακοί άγγελοι που μας επιτίθενται. Έτσι είπα, ξέρεις τι, μπορείς να έχεις το υπόγειο. Εγώ κάνω Ευαγγελισμό. Τρίτη χρονιά, Παρασκευή βράδυ, 1 ώρα πριν ξεκινήσει ο Ευαγγελισμός, τα λίμματα ξαναγύρισαν στο υπόγειο. Τρίτη χρονιά υπήρχε ένας πάστορας από τον Καναδά, καλός φίλος, ευσεβής άνθρωπος που ήταν ο ομιλητής για τον Ευαγγελισμό. Μου λέει, Παύλ, έχεις αφιερώσει το σπίτι στον Κύριο. Είπα, αφιερώνεις ανθρώπους, παιδιά, αλλά όχι σπίτια. Μου είπε, κάνεις απόλυτα λάθος. Πρέπει να αφιερώνεις ό,τι έχεις. Το αυτοκίνητό σου, το σπίτι σου, δώσ' τα στον Κύριο. Γιατί όταν το χρήσεις, όταν το αφιερώσεις, όταν το δώσεις στον Κύριο, ο Σατανάς δεν έχει πια πρόσβαση. Εκτός αν το επιτρέψει ο Κύριος. Και αν το επιτρέψει ο Κύριος, το χρειάζεσαι. Μου λέει, πρέπει να προσευχηθείς για το σπίτι όπως προσευχήθηκαν για τον ναό. Και όταν προσευχήθηκαν, ήρθε η παρουσία του Κυρίου. Όταν έρχεται η παρουσία του Κυρίου, ο Σατανάς δεν έχει θέση εκεί. Έτσι είπε, ας προσευχηθούμε για το σπίτι. Και προσευχηθήκαμε, είπα, Κύριε, σου δίνω αυτό το σπίτι. Από εδώ και πέρα είναι δικό σου το σπίτι. Δεν είναι πια δικό μου. Θα εκτιμούσα αν με άφηνες να κοιμάμαι μέσα, αλλά θα το χρησιμοποιήσω όσο περισσότερο γίνεται για σένα. Συναντήσεις προσευχής, συναντήσεις πρεσβυτέρων, σχεδιασμός, συναντήσεις νέων. Τα πάντα σε αυτό το σπίτι θα είναι ένας τόπος ουρανού και τόπος αποστολής. Θα έχουμε ομάδες προσευχής, θα έχουμε μελέτες της βίβλου σε αυτό το σπίτι. Από εδώ και πέρα είναι αποστολή, σου το δίνω. Σε παρακαλώ, έλα. Όταν τελειώσαμε την προσευχή, τα πράγματα άρχισαν να φεύγουν και σε μισή ώρα είχαν φύγει όλα και δεν ξαναγύρισε ποτέ. Πνευματική μάχη. Και για αυτή την πνευματική μάχη λέει εκεί χαρακτηριστικά και με έμφαση ότι
Οι δυνάμεις που βρίσκονται στα επουράνια, για πνευματικές δυνάμεις στα επουράνια, χρειάζεσαι πνευματικά όπλα και πρέπει να βρίσκεσαι στα επουράνια, γιατί εσύ είσαι εδώ και αυτοί είναι εκεί. Δεν μπορείς να πολεμήσεις, πρέπει να είσαι στον ουρανό. Με καταλαβαίνεις? Πρέπει να είσαι ήδη στον ουρανό για να πολεμήσεις αυτές τις δυνάμεις και δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις σπαθί, δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις γροθιά, δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις όπλο για να πυροβολήσεις τον σατανά. Χρειάζεσαι πνευματικά όπλα. Και πώς προετοιμάζεσαι? Ποια είναι τα όπλα που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για την τελική κρίση και που πρέπει να αρχίσεις να προετοιμάζεις από τώρα? Ποια είναι τα όπλα? Λέει εκεί, αν διαβάσεις στην Εφεσίους, παρεμπιπτόντος θα το προσπεράσω αυτό. Λέει εκεί στην Εφεσίους κεφάλαιο 6. Τέλος αδελφοί, να είστε δυνατοί στον Κύριο. Ας σας δώσω τα όπλα και μετά ξεκινάμε. Θα πείτε δυνατά μαζί μου την πρώτη στρατηγική, το πρώτο όπλο για να είστε πάντα στον Κύριο, να είστε πάντοτε στον Κύριο, να είστε πάντοτε στον Κύριο. Συνεχώς να είστε στον Κύριο, εντάξει. Το δεύτερο είναι να είστε καλυμμένοι με την πανοπλία Του. Το τρίτο είναι να είστε πάντα συνεχώς αδιάκοπα στην προσευχή. Μάλιστα στη μεγάλη διαμάχη αλλά και στα γεγονότα των τελευταίων ημερών υπάρχει μια παράγραφος που λέει ότι μόνο όσοι προσεύχονται συνεχώς, που δεν αποσυνδέονται ποτέ από το Θεό, θα είναι ασφαλείς. Οι άλλοι θα αποτύχουν. Ουάου, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και το τελευταίο είναι να είστε σταθεροί, γιατί ο σατανάς θα φέρει ακόμα και τρελές ιδέες, ακόμα και μέσα στην Εκκλησία, για να εξαπατήσει ακόμα και την Εκκλησία, αν είναι δυνατόν. Και ήδη τα έχουμε αυτά. Άνθρωποι που δεν πιστεύουν πια στην Τριάδα, άνθρωποι που δεν πιστεύουν στο αγιαστήριο, άνθρωποι που δεν πιστεύουν στη δημιουργία σε 6 ημέρες, στη δημιουργία σε 1 εβδομάδα, άνθρωποι που δεν πιστεύουν στο πνεύμα της προφητείας, άνθρωποι που δεν... Ήδη έχουμε αυτά τα πράγματα στην Εκκλησία και πρέπει να σταθείτε πάνω στο Λόγο. Η βίβλος είναι ο Λόγος του Θεού και πρέπει να σταθείτε πάνω στη βίβλο. Αν δεν διαβάζετε τη βίβλο σας θα αποτύχετε. Λοιπόν, ας τα περάσουμε γρήγορα, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Αδελφοί, να είστε δυνατοί, όχι στον εαυτό σας, όχι στη μόρφωσή σας, όχι στη... Έχω βαπτιστεί πριν από 40 χρόνια, έχω κάποια εμπειρία. Όχι. Να είστε δυνατοί στον Κύριο και στη δύναμη της ισχύως Του, όχι στη δική σας δύναμη. Ακούστε, όπως ο Χριστός στην ανθρώπινη φύση Του αναζητούσε δύναμη από τον Πατέρα, ώστε να μπορέσει να αντέξει τον πειρασμό, έτσι πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Καθημερινά, όχι μόνο όταν βαπτίζεστε, όχι μία φορά την εβδομάδα, αλλά καθημερινά. Το πρόβλημα με τις 5 μωρές παρθένες δεν ήταν ότι δεν ήταν βαπτισμένες, δεν ήταν ότι δεν ανήκαν στην Εκκλησία, δεν ήταν ότι δεν είχαν λάδι στην αρχή. Είχαν. Το πρόβλημα είναι ότι δεν πήγαιναν, όπως λέει στο βιβλίο Παραβολές του Χριστού, καθημερινά στην πηγή της δύναμης για να ξαναγεμίσουν το δοχείο τους με το φρέσκο βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος κάθε μέρα. Καθημερινή προσευχή, καθημερινή μελέτη, καθημερινή πλήρης αφοσίωση, καθημερινή ανανέωση της δέσμευσης, καθημερινά να γεμίζεις τη λιχνία σου με λάδι. Ξέρετε το τραγούδι «Γέμισε τη λιχνία μου με λάδι, κράτα με νακαίο, κράτα με νακαίο». Θυμάστε, η φωνή μου δεν είναι πολύ καλή, θα το τραγουδούσα, αλλά αν τραγουδήσω δεν μπορώ να μιλήσω, χάνω τη φωνή μου. Αλλά τέλος πάντων καθημερινά χρειαζόμαστε βοήθεια. Καθημερινά, κάθε μέρα κάντε το προτεραιότητα. Βάλτε το ξυπνητήρι σας να σας ξυπνήσει. Πείτε, Κύριε, σε παρακαλώ ξύπνησέ με. Αν χρειαστεί, χρησιμοποίησε κρύο νερό. Ξύπνησέ με πριν ξεκινήσει οτιδήποτε. Πριν μιλήσουν τα παιδιά, πριν αρχίσει να χτυπάει το τηλέφωνο. Ξύπνησέ με για να μπορέσω να γεμίσω το ποτήρι μου με μια καινούρια δόση λαδιού. Δεν υπάρχει ασφάλεια εκτός αν καθημερινά είσαι συνδεδεμένος με τον Κύριο. Δεν υπάρχει άλλος. Υπάρχει μόνο μία άμυνα ενάντια στο κακό. Η παρουσία του Χριστού μέσα στην καρδιά. Να είσαι στον Κύριο. Εκτός αν γίνουμε ζωτικά, συνεχώς συνδεδεμένοι με τον Θεό, δεν μπορούμε να αντισταθούμε. Αν πραγματικά θέλεις να αντισταθείς στην τελική κρίση, πρέπει να είσαι συνεχώς στον Κύριο. Πρέπει να γεμίζεις το μυαλό σου με τον Κύριο, το στόμα σου με τον Κύριο, να συλλογίζεσαι τον ουρανό, να μιλάς για τον ουρανό, να μιλάς για τον Σταυρό, να μιλάς για τον Ιησού. Όταν οδηγείς, όταν εργάζεσαι, συνεχώς, ποτέ να μην αποχωρίζεσαι. Ποτέ συνεχώς να το συνδέεις. Αυτή είναι η ασφάλειά σου. Αν δεν συνηθίσεις να είσαι με τον Κύριο συνεχώς, νομίζεις ότι θα απολαύσεις να είσαι με τον Κύριο στον ουρανό. Τι θα κάνεις 24 ώρες το 24ωρο, αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Λέει, είναι βαρετό. Καταλαβαίνεις.
Ποιο είναι το δεύτερο? Επειδή πρέπει να συνεχίσουμε, ποιο είναι το δεύτερο όπλο? Να είσαι μέσα. Προσευχή. Λέει εκεί στην Εφεσίους κεφάλαιο 6, να προσεύχεστε συνεχώς. Για πόσο? Να προσεύχεστε πάντα αδιάκοπα στο Θεό. Να προσεύχεστε συνεχώς με κάθε είδους προσευχές και δεήσεις εν πνεύματι. Να προσεύχεστε αδιάκοπα. Προσεύχεστε αδιάκοπα, βήματα προς Χριστό. Η προσευχή είναι η αναπνοή της ψυχής. Αυτό σημαίνει για πόσο καιρό πρέπει να συνεχίσεις να αναπνέεις για να παραμείνεις ζωντανός. Συνεχώς. Και παρεμπιπτόντως, οι άνθρωποι νομίζουν ότι η αναπνοή είναι μόνο προς τα έξω. Αλλά από όσο ξέρω και δεν είμαι γιατρός, πρέπει να εισπνέεις και να εκπνέεις, όχι μόνο να εκπνέεις. Και η επιστολή λέει ότι η προσευχή είναι μια επικοινωνία δύο κατευθύνσεων. Και λέει ότι μέσω της προσευχής, άκου προσεκτικά, μιλάμε στον Θεό και μέσω του λόγου ο Θεός μας απαντά όπως ακριβώς αν ήταν δίπλα μας και μας μιλούσε πρόσωπο με πρόσωπο. Και λέει στα Μαρτυρίες τόμος 6 ότι η προσευχή και η μελέτη του λόγου δεν πρέπει ποτέ να διαχωρίζονται. Πηγαίνουν μόνο μαζί. Δεν προσεύχεσαι απλώς, δεν μελετάς απλώς. Προσεύχεσαι και μελετάς σαν διάλογος, σαν αναπνοή. Καταλαβαίνεις, ο σατανάς δεν φοβάται όταν πηγαίνεις στην εκκλησία. Πρέπει να πηγαίνεις στην εκκλησία, αλλά και οι Φαρισαίοι πήγαιναν. Πολλοί άνθρωποι πηγαίνουν και μετά σκοτώνουν ο ένας τον άλλον, ξέρεις. Ο σατανάς δεν φοβάται όταν τρως μπρόκολο και τόφου. Πρέπει να τρως υγιεινά, αλλά ο σατανάς δεν φοβάται το τόφου, πίστεψέ με. Ο σατανάς δεν φοβάται όταν τηρείς το Σάββατο. Οι τεμπέληδες τηρούν κάθε μέρα. Ποτέ δεν δουλεύουν. Κάθε μέρα. Ο σατανάς δεν φοβάται όταν κάνεις ευαγγελισμό. Με τον σατανά δεν είναι ότι δεν πρέπει να κάνεις ευαγγελισμό. Σε παρακαλώ, μην με παρεξηγήσεις. Ο σατανάς δεν φοβάται όταν ξέρεις την κατάσταση των νεκρών. Φοβάται όταν σταματάς, όταν ξέρεις την κατάσταση των ζωντανών. Αλλά ο σατανάς δεν φοβάται όλα αυτά τα πράγματα. Ο σατανάς φοβάται όταν προσεύχεσαι. Γιατί όταν προσεύχεσαι, συνδέεσαι με τον Θεό. Μπαίνεις στην παρουσία του Θεού, στο Άγιον των Αγίων. Προσκαλείς την παρουσία του Θεού μέσα σου. Και ο σατανάς δεν μπορεί να το αντέξει αυτό. Όταν έρχεται ο Θεός, εκείνος φεύγει τρέχοντας. Λέει ότι στον ήχο της προσευχής του Ουρβάν, ο σατανάς και όλο το στράτευμά του τρέμουν. Και σε διάφορες παραγράφους τρέμουν και φεύγουν. Άκου, κάποιος με ρώτησε, πρέπει να προσεύχομαι δυνατά? Του είπα, αδελφέ, πρέπει. Και μου λέει, γιατί? Και αν ο σατανάς με ακούσει και τότε ξέρει γιατί προσεύχομαι, του είπα, αστιεύεσαι. Όταν προσεύχεσαι, ο σατανάς φεύγει. Πρώτον. Δεύτερον, τα ξέρει όλα έτσι κι αλλιώς. Δεν ξέρει τις σκέψεις σου, αλλά σε ξέρει. Ξέρει τις αδυναμίες σου. Μελετάει τους ανθρώπους εδώ και 6.000 χρόνια. Είναι λίγο πιο έξυπνος από ό,τι νομίζεις. Η μόνη σου ασφάλεια είναι να βρίσκεσαι στην προσευχή. Με καταλαβαίνεις. Ο σατανάς εξοργίζεται με τον ήχο της προσευχής, γιατί ξέρει ότι όταν προσεύχεσαι θα υποστεί ζημιά. Δεν θα έπρεπε να προσευχόμαστε συνεχώς. Λέει στον ψαλμό, όταν πηγαίνω για ύπνο είμαι μαζί σου. Στις βάρδιες της νύχτας, αν ξυπνήσω, είσαι ακόμα δίπλα στο κρεβάτι μου. Αυτή είναι η εβραϊκή μετάφραση. Ουσιαστικά ο Θεός θέλει ακόμα και όταν κοιμάσαι να πηγαίνεις για ύπνο έχοντας τον Θεό στο μυαλό σου. Και όταν ξυπνάς να ξέρεις ότι ο Θεός είναι εκεί δίπλα στο κρεβάτι σου, περιμένοντας να ξεκινήσεις τη μέρα σου μαζί Του. Και να περπατάς με το Θεό και να κοιμάσαι με την παρουσία του Θεού και να ξυπνάς με την παρουσία του Θεού και να κοιμάσαι μέσα στην παρουσία του Θεού και να μην αποσυνδέεσαι ποτέ. Ποτέ. Μείνετε ενωμένοι με μένα και εγώ με εσάς. Η προσευχή, η αναπνοή ψυχής, το μυστικό ψυχικής δύναμης, η προσευχή φέρνει την καρδιά σε σύνδεση με την πηγή της ζωής, με τον Θεό. Ακριβώς. Και αν επιλέγεις να προσεύχεσαι ή να δοξολογείς σποραδικά, χάνεις την επαφή σου με τον Θεό. Η προσευχή της πίστης είναι η μεγάλη δύναμη του χριστιανού και σίγουρα θα υπερισχύσει ενάντια στον σατανά. Η προσευχή δεν πρέπει να είναι αγκαρία, αδελφέ και αδελφοί. Η προσευχή πρέπει να είναι το μεγαλύτερο προνόμιο που δόθηκε στους ανθρώπους. Όταν προσεύχεσαι, μιλάς με τον Θεό. Πηγαίνεις στην παρουσία του υψίστου και εκείνος ακούει την προσευχή σου. Και εκείνος γνωρίζει το μυαλό σου. Και η πνευματική προφητεία λέει ότι γνωρίζει τι θα προσευχηθείς πριν το πεις. Γνωρίζει τις σκέψεις σου πριν ακόμη σχηματιστούν. Ο Θεός αρχίζει να εργάζεται πάνω στην προσευχή σου πριν καν ξεκινήσεις να προσεύχεσαι. Θυμάμαι μια ιστορία που άκουσα στο AWR. Μια ιστορία
που συνέβη πριν από πάρα πολλά χρόνια, πολύ παλιά. Και η κυρία ήταν ιεραπόστολος σε μια χώρα της Αφρικής και τελείωσε τα φάρμακα και υπήρχαν παιδιά που χρειάζονταν θεραπεία και είπε τι θα κάνω? Και υπήρχε μια ομάδα παιδιών γύρω της και της λένε μας είπες να προσευχηθούμε. Και αυτή λέει ναι, αλλά ξέρετε χρειάζονται 3 μήνες για να φτάσει το γράμμα εκεί και μετά μερικές εβδομάδες για να το ετοιμάσουν και μετά 3 μήνες για να έρθει το πλοίο από τον ωκεανό να φέρει τα φάρμακα. Και το κορίτσι λέει αλλά είπες ότι ο Θεός ακούει κάθε σκέψη και νοιάζεται και απαντά σε κάθε ένθερμη ειλικρινή προσευχή. Δεν πρέπει να προσευχηθούμε? Ναι, πρέπει, αλλά χρειάζονται τουλάχιστον 6 μήνες, λέει. Όχι, ο Σατανάς δεν έχει δύναμη ενάντια στην προσευχή. Ας προσευχηθούμε. Και το κορίτσι λέει, εγώ θα προσευχηθώ. Και το μικρό κορίτσι λέει, κύριε, ξέρεις ότι αυτά τα παιδιά χρειάζονται φάρμακα. Θα τα στείλεις. Και σε παρακαλώ, στείλε τα σήμερα. Όχι σε 6 μήνες, γιατί εσύ είσαι ο Θεός. Και κύριε, δεν είχα ποτέ στη ζωή μου ένα παιχνίδι. Θα μπορούσες, σε παρακαλώ, να βάλεις δίπλα στα φάρμακα και μια κούκλα? Και η κυρία, η γιατρός, κουνάει το κεφάλι της και λέει δεν θέλω να την απογοητεύσω, ας την να πιστεύει. Εκείνο το απόγευμα, στις 5 το απόγευμα, λαμβάνει ένα μικρό σημείωμα. Πήγαινε στο ταχυδρομείο. Πηγαίνει και εκεί υπάρχει ένα μεγάλο ξύλινο κουτί με φάρμακα και την κούκλα. Και υπάρχει ένα γράμμα. Πριν από 6 μήνες σκεφτήκαμε να σου στείλουμε περισσότερα και κάποιος ήρθε και είπε ας στείλουμε μια κούκλα σε αυτά τα παιδιά. Αλλά υπήρξε μια καταιγίδα στον ωκεανό, όλα μεταφέρθηκαν σε ένα από τα νησιά και τελικά τώρα υποτίθεται ότι θα φτάσει σε εσένα. Ο Θεός ήξερε την προσευχή 6 μήνες νωρίτερα και προετοίμασε την απάντηση. Δεν είναι υπέροχο αυτό? Αλλά τέλος πάντων προσευχή. Πρέπει να αγαπάμε την προσευχή. Πρέπει να προσευχόμαστε συνεχώς. Παρεμπιπτόντως μην προσεύχεστε με κλειστά μάτια όταν οδηγείτε. Το τρίτο όπλο, να είσαι μέσα στον λόγο. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, όπως και τα άλλα. Ο λόγος σου είναι ένα φωτεινό λιχνάρι στα βήματά μου και ένα καθοδηγητικό φως. Θέλεις πραγματικά φως στη ζωή σου? Αν δεν θέλεις να είσαι στο σκοτάδι, χρειάζεσαι το λόγο. Λέει ότι η προετοιμασία πρέπει να γίνεται με επιμελή μελέτη, όχι απλώς ανάγνωση, αλλά μελέτη του λόγου. Λέει εκεί τόσο στενά με τη χώρα, ώστε να λάβεις την αλήθεια που θα σε ενδυναμώσει. Πώς θα είναι? Είναι αδύνατο να διακρίνεις μεταξύ της αλήθειας και του ψεύτικου εκτός από τις γραφές. Ο Σατανάς θα παρουσιάσει την αλήθεια. Ο Σατανάς δεν θα έρθει να πει μην πας στην εκκλησία. Ο Σατανάς θα έρθει και θα πει πρέπει να ζήσεις αναζωπήρωση, πρέπει να πας στην εκκλησία, πρέπει να αγαπάς ο ένας τον άλλον, πρέπει να αγαπάς τους γείτονές σου, πρέπει να κάνεις αποστολή, πρέπει να διαβάζεις τη βίβλο σου. Ο Σατανάς θα πει τόσα πολλά καλά πράγματα. Ο πατέρας μου συνήθιζε να λέει, αν ο Σατανάς σου έδινε δηλητήριο, δεν θα ήσουν ανόητος να το πιείς. Αλλά αν σου δώσει μια καλή σούπα που φαίνεται υπέροχη και μυρίζει υπέροχα και όλα είναι σωστά και ρίξει μόνο μια σταγόνα δηλητήριο, τότε σε έχει πιάσει. Ο Σατανάς θα έρθει με ένα σωρό καλά πράγματα και θα βάλει μια σταγόνα σφάλματος που θα είναι πολύ δύσκολο να τη δεις. Και αν δεν ξέρεις τη βίβλο σου λες αναζωπήρωση. Και μετά το πνεύμα της προφητείας μιλάει για τον κόσμο που καλύπτεται από σκοτεινά σύννεφα και λέει ότι εδώ και εκεί υπήρχαν φώτα και κοίταξα και υπήρχαν άνθρωποι προσευχής, ομάδες προσευχής και καθώς προσεύχονταν και εξομολογούνταν τις αμαρτίες τους και αφιερώνονταν, το Άγιο Πνεύμα ήρθε πάνω τους και βίωσαν αναζωπήρωση και άρχισαν να κηρύττουν το Ευαγγέλιο. Και μετά λέει ότι είδε άλλες ομάδες που προσεύχονταν κι αυτές, αλλά ποτέ δεν εξομολογήθηκαν, είχαν κρυφές αμαρτίες που τις έτρεφαν και λέει ότι ένα πνεύμα ήρθε και πάνω τους, αλλά ήταν το πνεύμα του Σατανά και βίωσαν και αυτοί αναζωπήρωση. Wow. Και μετά λέει ότι υπήρχαν κάποιοι που φοβήθηκαν τόσο πολύ τη ψεύτικη αναζωπήρωση που αρνήθηκαν τη σωστή αναζωπήρωση και το Άγιο Πνεύμα δεν ήρθε ποτέ πάνω τους. Είναι επικίνδυνο, αδελφέ και αδελφοί. Εκτός αν είσαι στον Κύριο, στην προσευχή, στον Λόγο, δεν θα τα καταφέρεις με τη δική σου σοφία. Πήγαινε στον Θεό, στον Κύριο, πήγαινε στο Λόγο Του, στο Λόγο, πήγαινε στην προσευχή. Βλέπεις την παράγραφο, βλέπεις εκεί, στον Κύριο, στο Λόγο, στην προσευχή. Τα βλέπεις. Πήγαινε στον Θεό, πήγαινε στο Λόγο Του, πήγαινε στην προσευχή για θεϊκό φωτισμό, ώστε να μπορείς να διακρίνεις ανάμεσα στο έργο του Σατανά και στο έργο του Θεού. Select Images, τόμος 3, σελίδα 389. Η προσευχή και η μελέτη δεν πρέπει ποτέ να διαχωρίζονται.
Πάντα πάνε μαζί, πάντα πάνε μαζί, πάντα πάνε μαζί, πάντοτε πάνε μαζί, αληθινά πάνε μαζί. Κράτα το αυτό στο μυαλό σου, γιατί θεωρητικά ξέρουμε τόσα πολλά, πρακτικά όμως αποτυγχάνουμε να το κάνουμε. Προσευχόμαστε όπως προσευχόμαστε. Ήξερα έναν τύπο όταν ήμουν πολύ νέος, πριν από 30 και κάτι χρόνια, πάνω από 30 χρόνια πριν, όταν μπήκα στη διακονία, που ήταν ένας κοντός τύπος, αρκετά μεγαλόσωμος και πάντα προσευχόταν ακριβώς την ίδια προσευχή με τις ίδιες λέξεις. Και τόσα χρόνια, κάθε Σάββατο, όλοι, ακόμα και τα παιδιά, μάθαιναν ποια είναι η επόμενη λέξη. Και τα παιδιά τον κορόιδευαν και έλεγαν τις λέξεις πριν από αυτόν, και τότε εκείνος μπερδευόταν. Σταματούσε για ένα δευτερόλεπτο και έλεγε: ποια είναι η επόμενη, αδερφέ? Έχετε πιάσει ποτέ τον εαυτό σας να προσεύχετε την ίδια προσευχή κάθε μέρα? Αν προσευχόμουν το ίδιο, αν είχα την ίδια συζήτηση με τη γυναίκα μου κάθε μέρα για 30 χρόνια, θα κοιμόμουν στον καναπέ. Η γυναίκα μου θέλει να ανοίξω την καρδιά μου και να κάνω μια αληθινή, ουσιαστική και ειλικρινή συζήτηση. Η προσευχή δεν είναι απλώς μια ρουτίνα ή ένα ποίημα που απαγγέλλεται μηχανικά. Η προσευχή είναι το άνοιγμα της καρδιάς. Στην προσευχή προς τον Θεό, όπως ακριβώς σε έναν πολύ στενό και αγαπημένο φίλο, οπότε αποφύγετε τις μάταιες και ανούσιες επαναλήψεις. Αυτός είναι ο κύριος λόγος που το μυαλό σας περιπλανιέται και αποσπάτε. Μιλήστε στο Θεό από την καρδιά σας, με ειλικρίνεια για όλα τα πράγματα. Έτσι κι αλλιώς, εκείνος τα ξέρει όλα, κάθε λεπτομέρεια. Τέλος πάντων, ας συνεχίσουμε με την πανοπλία του, την πνευματική πανοπλία. Εκεί λέει να βάλουμε πόσο ακριβώς, ολόκληρη την πανοπλία. Ακούστε, υπάρχει ένας θρύλος, λέγεται ο θρύλος του Αχιλλέα. Πόσοι από έχετε διαβάσει ή ακούσει το θρύλο? Ο θρύλος του Αχιλλέα στην παλιά αρχαία Ελλάδα. Και λέει ότι υπήρχε ένας ποταμός που λεγόταν Στίγα. Και αν κάποιος κατά τη γέννησή του βυθιζόταν στον ποταμό, τα μέρη του σώματός του που βυθίζονταν θα γίνονταν απολύτως ανίκητα. Ένας ενήλικας δεν μπορούσε να βυθιστεί, θα πέθαινε. Αλλά τα νεογέννητα μωρά μπορούσαν να βυθιστούν και θα γίνονταν ανίκητα. Και ο θρύλος, όχι η πραγματικότητα, ο θρύλος λέει ότι όταν γεννήθηκε ο Αχιλλέας, η μητέρα του τον πήρε από το πόδι γιατί δεν ήθελε. Ήταν ενήλικη, δεν ήθελε να μπει στον ποταμό γιατί θα πέθαινε, τον βύθισε μέχρι το πόδι, αλλά προστάτεψε το χέρι της να μην βραχεί, έτσι το πόδι του μωρού δεν βυθίστηκε. Έτσι πήγαινε σε μάχες και κανείς δεν μπορούσε να τον σκοτώσει. Τα βέλη, κανείς! Πολεμούσε 100 άτομα, κανείς. Και όλοι έμαθαν ότι είναι ανίκητος, ότι δεν θα πεθάνει ποτέ. Μέχρι που μια μέρα ένα βέλος ήρθε, περπατούσε και τον χτύπησε στο πόδι και αιμορράγησε μέχρι θανάτου και πέθανε, επειδή το πόδι του δεν είχε βυθιστεί στον ποταμό Στίγα. Ποιο είναι το μάθημα? Αν ένα μέρος του σώματός σου δεν είναι καλυμμένο με την πανοπλία του Θεού, ο Σατανάς ξέρει ότι εκεί είσαι ευάλωτος και θα σε επιτεθεί στο πιο αδύναμο σημείο σου και θα αποτύχεις. Πρέπει από το κεφάλι μέχρι τα πόδια να είσαι πλήρως καλυμμένος με την πανοπλία του Θεού. Αυτή είναι η ασφάλειά σου. Άσε με να σου δώσω ένα παράδειγμα. Έκανε ζέστη, ήταν καλοκαίρι, ήταν 43 βαθμοί Κελσίου. Δεν ξέρω πόσο είναι σε Φαρενάιτ, μάλλον γύρω στους 110-115. Δεν ξέρω. Μπορεί να κάνω λάθος. Μην με παραθέτετε εκεί. Δεν ξέρω. Αλλά τέλος πάντων έκανε τόση ζέστη και εγώ ήμουν 4 χρονών. Ήμουν έξω και έλεγα: «Μαμά, κάνει ζέστη». Και η μαμά έρχεται και φέρνει μια μικρή μπανιέρα, βάζει κρύο νερό και λέει: «Αγάπη μου, έχεις μια μικρή πισίνα. Μπες μέσα και δροσίσουν». Μπήκα μέσα. Είπα: «Αυτό είναι υπέροχο, αλλά το κεφάλι μου είναι ακόμα ζεστό». Είπε: «Γιατί το κεφάλι σου δεν είναι καλυμμένο, αγάπη μου. Το κεφάλι σου είναι ζεστό επειδή δεν είναι καλυμμένο, αγάπη μου. Βάλε το κεφάλι σου κάτω από το νερό, αλλά όχι για πολλή ώρα, αγάπη μου». Έβαλα το κεφάλι μου κάτω από το νερό, δροσίστηκα, σηκώθηκα και είπα: «Είναι υπέροχο, ας το κάνουμε ξανά. Ας δούμε πόση ώρα μπορώ να το κάνω ξανά». Και έτσι μια φορά είπα στον πατέρα μου: «Γιατί προσεύχεσαι όλη τη νύχτα?» Και μου είπε: «Γε μου, προσεύχομαι μέχρι να καλυφθώ πλήρως από την παρουσία του Θεού. Και δεν θα φύγω ποτέ από το σπίτι μου μέχρι να είμαι σίγουρος ότι είμαι καλυμμένος. Δεν είμαι ασφαλής αν δεν είμαι καλυμμένος». Είπα: «Τι σημαίνει να είσαι πλήρως καλυμμένος?» Και μου είπε: «Θυμάσαι όταν ήσουν 4 χρονών, όταν έμπαινες στην μπανιέρα, το νερό ήταν παντού γύρω σου. Αυτό θέλω, ο Θεός να είναι παντού γύρω μου. Έτσι ώστε να μην υπάρχει πρόσβαση για το Σατανά, για τα φλογερά βέλη». Καταλαβαίνεις το νόημα? Τι σημαίνει πανοπλία, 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 ολόκληρη η πανοπλία? Τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Πάρε ολόκληρη την πλήρη πανοπλία του Θεού. Η λέξη πανοπλία στα ελληνικά είναι πανοπλία, από όπου έχουμε και τη λέξη πανοπλία στα αγγλικά, πανοπλία.
και σημαίνει μια πλήρη ολοκληρωμένη κάλυψη προστασίας. Στα εβραϊκά είναι η λέξη σαλάτ. Σημαίνει το ίδιο πράγμα. Και αυτή η λέξη χρησιμοποιείται σε διάφορες καταστάσεις στη βίβλο. Για παράδειγμα, η λέξη σαλάτ λέει ότι ο άγγελος του Κυρίου στρατοπεδεύει, και αυτή είναι η λέξη σαλάτ, πανοπλία. Ο άγγελος του Κυρίου είναι σαν πανοπλία γύρω από αυτούς που τον φοβούνται. Σε μια διαφορετική περίπτωση, όταν ο προφήτης λέει «Κύριε, άνοιξε τα μάτια του», και ο Θεός ανοίγει τα μάτια του και βλέπει τα βουνά να είναι περικυκλωμένα από αγγέλους, έχει χρησιμοποιήσει την ίδια λέξη σε μια άλλη κατάσταση, όταν όλοι από όλους τους αλόβητους κόσμους έρχονται στην παρουσία του Θεού και ο Σατανάς, εκπροσωπώντας αυτή τη γη, έρχεται στην παρουσία του Θεού και ο Θεός λέει «Έχεις προσέξει τον δούλο μου Ιώβ?» Και ο Σατανάς λέει «Έχεις βάλει ένα σαλάτ, μία πανοπλία, ένα φράχτη προστασίας, ένα τείχος προστασίας γύρω του και γύρω από το σπίτι του και δεν μπορώ να τον αγγίξω». Αφαίρεσε την πανοπλία. Τι είναι η πανοπλία? Καταλαβαίνεις? Είναι αυτός ο φράχτης, αυτό το τείχος προστασίας, ο άγγελος του Κυρίου. Θυμάμαι όταν η γυναίκα μου ήταν έγκυος με τον πρώτο μας γιο. Ήμασταν στο Βουκουρέστι, ήμουνα φοιτητής στο Πανεπιστήμιο Κατασκευών. Και διεύθυνα τη χοροδία. Και η γυναίκα μου λέει «Αγάπη μου, σταμάτα να κάνεις πρόβα. Είμαι πολύ κουρασμένη, πρέπει να πάμε σπίτι τώρα». Είπα «Αγάπη μου, θα τελειώσω την πρόβα της χοροδίας, μετά θα μιλήσω με μερικούς ανθρώπους και μετά θα φύγουμε». Εκείνη λέει «Όχι, γιατί όταν μιλάς για πάντα. Μπορείς να μιλήσεις πιο σύντομα και να φύγουμε γιατί είμαι κουρασμένη». Και είπα «Εντάξει αγάπη μου, 10 λεπτά». Εκείνη «Όχι, τα 10 λεπτά για σένα προφητικά λεπτά». «Όχι. Τώρα πάμε». Είπα «Αγάπη μου, υπόσχομαι ότι θα φύγουμε. Δώσε μου 3 λεπτά». Λέει «Όχι, 1 λεπτό είναι πραγματικά πολύ». «Πάμε». Είπα «Άκου, θα φύγουμε. Σ' αγαπώ». Φεύγουμε. Εσύ φεύγεις γιατί περπατάς τόσο αργά και εγώ περπατάω τόσο γρήγορα. Εσύ φύγε και εγώ θα έρθω αμέσως. Πριν περάσεις το δρόμο για το σταθμό του λεωφορείου, θα σε προλάβω από πίσω. Λέει «Αγάπη μου, θα σε προσέχω. Όταν φτάσω στο σταθμό του λεωφορείου, αν δεν είσαι εκεί, θα πάρω το λεωφορείο μόνη μου». Και όταν λέει κάτι, το εννοεί πραγματικά. Οπότε το κατάλαβα. Είπα «Εντάξει». Και μιλάω και την παρακολουθώ, κατεβαίνει από το πεζοδρόμιο. Μετράω γιατί τρέχω, ξέρεις, είμαι γρήγορος, δεν μπορείς να με φτάσεις όταν περπατάω, κανένας σας δεν μπορεί να με φτάσει. Και έτσι την παρακολουθώ και όταν περνάει το δρόμο γυρίζει και με κοιτάει, λέει «Έλα, σταμάτα να μιλάς, έλα». Και ξανακοιτάει πίσω σε μένα και μπαίνει στο δρόμο χωρίς να κοιτάξει αριστερά και δεξιά και έρχεται ένα αυτοκίνητο από τα αριστερά με μεγάλη ταχύτητα και βγαίνει μπροστά στο αυτοκίνητο. Και ήμουνα σε φάση «Ντάνα». Και αυτή ήταν σε φάση «Τι». Και εκείνη τη στιγμή βλέπω το αυτοκίνητο όπως ακριβώς θα τη χτυπούσε κανονικά. Και μετά τη βλέπω να κάνει ακροβατικά. Τα πόδια της και τα χέρια της είναι μπροστά από το αυτοκίνητο, αλλά η κοιλιά της σπρώχνεται προς τα πίσω από μια αόρατη δύναμη. Και το αυτοκίνητο. Οπότε της είπα «Αγάπη μου, πώς το έκανες αυτό?» Και μου λέει «Δεν το έκανα εγώ. Ένιωσα ένα χέρι στην κοιλιά μου που με έσπρωξε τόσο δυνατά που δεν μπορούσα καν να αναπνεύσω». Αυτό είναι η πανοπλία, αυτό είναι το σάλιο, αυτός είναι ο άγγελος του Κυρίου, αυτή είναι η προστασία του Θεού που είπε «Έχω ακόμα ένα σχέδιο για σένα και για την οικογένειά σου και για το μωρό σου». Και ο άγγελος του Κυρίου όταν θα είσαι στον παράδεισο θα σου δείξει την ταινία για το πώς σε προστάτεψε και θα πεις «Wow, με ακολουθείς?» Πρέπει να είσαι περιτριγυρισμένος. Πρέπει να είσαι πλήρως καλυμμένος. Γι' αυτό κάθε πρωί πρέπει να λες «Κύριε, σε προσκαλώ». Προσκαλώ το Άγιο Πνεύμα σου. Σε παρακαλώ για την παρουσία σου, για την προστασία σου πάνω σε εμένα, τη σύζυγό μου και τα παιδιά μου. Ελένο, λέω, είναι καθήκον των γονέων να ζητούν την παρουσία του Κυρίου πάνω σε όλη την οικογένεια και στα παιδιά. Και λέει κάθε μέρα πρέπει να το κάνουν αυτό. Την πλήρη πανοπλία του Θεού και δεν έχεις χρόνο να πας στο κράνος και την ασπίδα και θυμάσαι τα παπούτσια και τη ζώνη και το καθένα είναι ένα εντελώς διαφορετικό κήρυγμα και το έχουμε σε αυτή τη σειρά, αλλά δεν έχεις χρόνο για αυτό, το καθένα σημαίνει κάτι και είναι εξαιρετικά σημαντικό πώς ο Σατανάς εργάζεται με αυτά τα μέρη του σώματος, πώς επιτίθεται, αλλά αν μιλήσουμε λίγο γι' αυτό, παρεμπιπτόντως, δεν μπορώ να κρατηθώ. Πρέπει να σας πω άλλη μία σύντομη ιστορία. Ο πατέρας μου έκανε καμβάς. Διάβασες μια ιστορία στο βιβλίο, έτσι δεν είναι? Ο πατέρας μου έκανε καμβά με έναν φίλο του, τον Βενιαμίν, και έρχεται η αστυνομία και ξέρουν ότι αν σε πιάσουν κατά τη διάρκεια του κομμουνισμού θα συλληφθείς.
Έτσι τρέχουν και βγαίνουν έξω από το χωριό και υπάρχει μια γέφυρα και ένα βαθύ φαράγγι και μια άλλη ομάδα αστυνομικών στη γέφυρα. Έτσι, αστυνομία από πίσω, αστυνομία μπροστά. Και ο Βενιαμίν λέει στον πατέρα μου, ο πατέρας μου λεγόταν επίσης Παύλος, τι θα κάνεις? Ο πατέρας μου λέει πάμε δεξιά στο δάσος. Εντάξει, μπαίνουν στο δάσος, η αστυνομία τους ακολουθεί. Καθώς τρέχουν και η αστυνομία τους κυνηγάει με το σακίδιο γεμάτο βιβλία, βλέπουν μια παλιά κρεμαστή γέφυρα πάνω σε δύο σκουριασμένα καλώδια και μετά μικρά καλώδια και ξύλινες σανίδες που είναι σάπιες και φαγωμένες και ο Βενιαμίν λέει δεν μπορώ να πατήσω σε αυτή τη γέφυρα. Θα μπορούσε να είναι 100 ετών, ποιος ξέρει, πάνω από το βαθύ φαράγγι. Δεν μπορώ. Και ο πατέρας μου λέει μην φοβάσαι. Ο άγγελος του Κυρίου είναι μαζί μας. Πάμε και ο πατέρας μου αρχίζει να πατάει στη γέφυρα. Και ο Βενιαμίν λέει σταμάτα. Και ο πατέρας μου λέει γιατί? Και κοιτάζει κάτω, 6 σανίδες λείπουν. Ο πατέρας μου ήταν κυριολεκτικά στον αέρα, τίποτα από κάτω. Λέει οπ. Και ο Βενιαμίν λέει δεν μπορώ να έρθω και ο πατέρας μου λέει ο άγγελος του Κυρίου θα βάλει το χέρι του και θα σε προστατέψει. Έλα αδερφέ, η αστυνομία έρχεται, έλα και λέει όχι για μένα και πηγαίνει πάνω στο σειρματόσχηνο που κρατάει τη γέφυρα, κρεμιέται γιατί λέει δεν μπορώ να πατήσω στο τίποτα ο άγγελος του Κυρίου. Ο άγγελος του Κυρίου ακολούθησέ με, ας συνεχίσουμε. Λέει εκεί πολύ ενδιαφέρον, λέει εκεί άκου. Πάρτε τη μάχαιρα του πνεύματος που είναι ο λόγος του Θεού προσευχόμενοι πάντοτε με κάθε προσευχή και δέηση εν πνεύματι. Προσευχηθείτε εν πνεύματι. Προσεύχεστε ποτέ εν πνεύματι. Αφήστε με να σας δώσω μια φράση. Προσευχηθείτε για το τι να προσευχηθείτε πριν προσευχηθείτε για αυτό που προσεύχεστε. Προσευχηθείτε για το τι να προσευχηθείτε πριν προσευχηθείτε για αυτό που προσεύχεστε. Γιατί αυτό που υποθέτεις ότι είναι το σωστό να ζητήσεις και προσεύχεσαι, ο Θεός λέει όχι, δεν έχεις ιδέα τι χρειάζεσαι. Στην πραγματικότητα θα έπρεπε να προσευχηθείς για αυτό, όχι για εκείνο και θα έπρεπε να προσευχηθείς, με ακολουθείς. Δεν μπορείς να υποθέτεις ότι ξέρεις τι χρειάζεσαι. Μόνο ο Θεός ξέρει τι χρειάζεσαι. Ζήτα από το Άγιο Πνεύμα να σε εμπνεύσει. Γιατί η βίβλος λέει στην προς Ρωμαίους επιστολή ότι το Άγιο Πνεύμα πρέπει να μεσιτεύει για εμάς επειδή δεν ξέρουμε καν. Πώς να προσευχηθούμε και έτσι χρειάζεσαι την έμπνευση του Αγίου Πνεύματος για να σου δείξει πώς να προσευχηθείς και τι να ζητήσεις. Μην υποθέτεις ότι αυτό που ζητάς είναι αυτό που ο Θεός θέλει να ζητήσεις. Με ακολουθείς. Ήμασταν σε εκείνο το τρένο πριν από πολλά χρόνια, ο μικρότερος γιος μας ήταν 3,5. Η γυναίκα μου λέει 4, ξέρει τις λεπτομέρειες, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Ήμασταν στο τρένο. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχε νόμος που να απαγορεύει το κάπνισμα σε δημόσιους χώρους. Και το βαγόνι του τρένου είχε 6 θέσεις, 3 και 3. Και εδώ είμαι εγώ, η γυναίκα μου και στο ίδιο κάθισμα τα 2 παιδιά μας. Το ένα είναι 4, το άλλο 7 ή 3,5, 6,5, όπως και να έχει. Και στο άλλο κάθισμα ακριβώς απέναντί μας ένας άλλος άντρας και μετά μια γυναίκα. Και αυτή κάπνιζε σαν παλιό τρένο. Και ο καπνός ήταν τόσο πυκνός που μπορούσες να τον κόψεις με το μαχαίρι. Δηλαδή δεν μπορούσες καν να αναπνεύσεις, ξέρεις. Και είπα στη γυναίκα μου, θα μας σκοτώσει. 5 ώρες στο τρένο θα πεθάνουμε. Και ο γιος μου λέει, γιατί δεν προσεύχεσαι μπαμπά? Είπα, τι να προσευχηθώ? Να σταματήσει να καπνίζει. Και μου λέει, εσύ είπες στο κήρυγμα ότι πρέπει να ζητάμε από τον Θεό γιατί να προσευχηθούμε. Ζήτα από τον Κύριο και θα σου πει γιατί να προσευχηθείς. Είπα, έλα τώρα γέ μου. Βασικά δεν άκουγα καθόλου το δικό μου κήρυγμα, ξέρεις πραγματικά. Αλλά αυτός άκουγε. Έτσι το μικρό παιδί 3,5-4 χρονών γονατίζει στο κουπέ και λέει, αγαπημένε Ιησού, δώσε μου το Άγιο Πνεύμα σου για να ξέρω τι να πω σε αυτή την κυρία που μας σκοτώνει. Και μετά σηκώνεται. Η κυρία τον κοιτάζει με μεγάλα μάτια. Λέει, θα μπορούσατε παρακαλώ να σταματήσετε το κάπνισμα γιατί μας σκοτώνετε όλους. Και η Ντάνα λέει, Όβι, ησύχασε αγάπη μου. Λέω, όχι μαμά, το Άγιο Πνεύμα μου είπε να πω αυτά τα λόγια. Και λέω, δεν ξέρεις καν τι σημαίνει το Άγιο Πνεύμα. Μπαμπά, έκανα αυτό που είπες. Προσευχήθηκα για τα λόγια. Και η κυρία λέει, άφησε με ήσυχη. Είπα, βλέπεις Όβι? Λέει, όχι μπαμπά, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να προσευχηθώ ξανά. Είπες ότι πρέπει να επιμένεις. Ξαναγονατίζει. Κύριε, αυτό δεν λειτουργήσε. Δώσε μου άλλη μια λέξη. Σηκώνεται και λέει, κυρία, αν δεν σε νοιάζει που μας σκοτώνεις, δεν σε νοιάζει που σκοτώνεις και τον εαυτό σου. Αυτή λέει, άφησέ με ήσυχη. Γονατίζει ξανά. Ιησού, θα μου δώσεις καινούρια λόγια, γιατί ούτε αυτά δουλεύουν. Σηκώνεται και λέει, έχετε παιδιά? Και η κυρία λέει, ναι και.
Λέει, αγαπάτε τα παιδιά σας? Αυτή λέει, ναι. Λέει, όχι, ειλικρινά τους αγαπάτε πραγματικά, και το λέει σαν να απελευθερώνει κάτι. Τους αγαπάτε πραγματικά τα παιδιά σας? Αυτή λέει, ναι. Και λοιπόν, αυτός λέει, λοιπόν, στην πραγματικότητα δεν αγαπάτε τα παιδιά σας. Αυτή λέει, τα αγαπώ? Λέει, όχι, δεν τα αγαπάτε. Αν καπνίζετε, πεθάνετε από καρκίνο. Τα παιδιά σας πηγαίνουν από ανάδοχη σε ανάδοχη οικογένεια. Είναι δυστυχισμένα. Αν αγαπάτε τα παιδιά σας, σταματήστε κάπνισμα, μεγαλώστε τα, μετά καπνίσετε, αυτοκτονήσετε. Από πού προέρχεται αυτό? 3 χρόνια και μισό. Και η κυρία λέει, του το διδάξατε? Είπαμε, όχι. Και λέει, προσευχήθηκα και το Άγιο Πνεύμα μου είπε τι να προσευχηθώ και τι να πω. Και η κυρία έχει δάκρυα στα μάτια της, αφήνει το τσιγάρο και λέει, μπορώ να έχω τη διεύθυνσή σας? Εντάξει. 3 μήνες μετά, 4 μήνες μετά λαμβάνουμε ένα γράμμα και λέει, συγκινήθηκα τόσο πολύ από την προσευχή του που σταμάτησα το κάπνισμα, έψαξα για μια εκκλησία, παρακολουθώ μαθήματα βίβλου. Προσευχηθείτε με το Πνεύμα. Μην υποθέτετε ότι ξέρετε τι να προσευχηθείτε. Προσευχηθείτε καθοδηγούμενοι, ενδυναμωμένοι, εμπνευσμένοι και οδηγημένοι από το Πνεύμα. Λέει στην πνευματική προφητεία ότι ο Ιησούς του Ναβί, όντας το Πνεύμα, προσευχήθηκε και είπε να σταματήσει ο ήλιος μέχρι να νικήσουν. Δεν υπέθεσε απλώς ότι ο ήλιος έπρεπε να σταματήσει. Το Άγιο Πνεύμα τον ενέπνευσε τι να προσευχηθεί. Ο Ηλίας, λέει, εμπνευσμένος από το Πνεύμα, είπε ότι για 3 χρόνια και μισό δεν θα βρέξει. Πρέπει να είσαι εμπνευσμένος από το Πνεύμα, ώστε το Πνεύμα να σου πει τι να πεις και μετά να μπορέσει να εργαστεί μέσα από εσένα. Με ακολουθείς. Προσευχήσου με το Πνεύμα. Τώρα, αν το σκεφτείς, είναι λίγο πιο βαθύ από αυτό. Λέει ότι το Άγιο Πνεύμα θα σου θυμίσει επίσης τι πρέπει να πεις όταν βρίσκεσαι σε συγκεκριμένες καταστάσεις. Θυμάσαι. Λέει, μη σκέφτεσαι από πριν. Πρέπει όμως να προετοιμαστείς από πριν. Πρέπει να είσαι μέσα στον Λόγο. Πρέπει να είσαι στην προσευχή. Πρέπει να είσαι καλυμμένος με την πανοπλία. Πρέπει να είσαι στον Κύριο. Αλλά το Άγιο Πνεύμα, αν είσαι μέσα στο Πνεύμα, θα σου θυμίσει τι να πεις. Ναι. Και μετά λέει εκεί, αν προσέξεις πάρα πολύ καλά, πάρε την πανίσχυρη μάχαιρα του Αγίου Πνεύματος, που είναι τι? Ήξερες ποτέ ότι η βίβλος είναι στην πραγματικότητα ένα κυριολεκτικό όπλο και μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις? Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη βίβλο για να πολεμήσεις πραγματικά τον σατανά. Το ήξερες αυτό? Έτσι, μπορείς να χρησιμοποιήσεις την προσευχή λόγω του ήχου του ουρανού, να προσεύχεσαι. Θυμήσου, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη βίβλο ως πνευματικό όπλο στην κρίση, αλλά και σε κάθε κατάσταση όταν δέχεσαι επίθεση. Το ήξερες ότι λέει η μάχαιρα, που είναι ο λόγος, αλλά αν διαβάσεις προσεκτικά στα ελληνικά, δεν είναι η λέξη σπαθί. Η ελληνική λέξη για το σπαθί. Είναι μια διαφορετική λέξη, λέγεται μαχαίρα. Αυτή είναι μια μαχαίρα. Δεν είναι σπαθί, είναι ένα λίγο μεγαλύτερο μαχαίρι ή ένα πολύ πολύ κοντό σπαθί που έχει 2 κόψεις, εξαιρετικά κοφτερές. Αν το διαβάσεις, λέει ότι είναι τόσο κοφτερό που το χρησιμοποιούσαν και για ξύρισμα. Τόσο κοφτερό που αν το έβαζες, λένε, πάνω σε μια ντομάτα χωρίς να ασκήσεις πίεση ή να το κουνήσεις μπρος πίσω, λόγω της οξύτητας και του βάρους του μαχαιριού, θα περνούσε μέσα από την ντομάτα. Τόσο κοφτερό που αν κοιτάξεις στο διαδίκτυο, κόβει τα πάντα, ακόμα και κόκαλο. Και λέει στην ιστορία ότι αυτή η μαχαίρα, το σπαθί του πνεύματος, ο λόγος, χρησιμοποιούνταν για μάχη σώμα με σώμα, βασικά όταν ο εχθρός ερχόταν τόσο κοντά σου. Και λέει, αν ο εχθρός ήταν πιο δυνατός από εσένα και σε άρπαζε και δεν είχες πια καμία ευκαιρία να ρίξεις βέλη για να αμυνθείς, ο εχθρός σε άρπαζε και ήταν δυνατός και εσύ αδύναμος και ήξερες ότι τελείωσες. Αυτό ήταν η έσχατη λύση. Είχαν τη μαχαίρα εδώ πίσω και έπαιρναν το μαχαίρι. Όταν ο εχθρός τους άρπαζε, αυτοί έβαζαν το μαχαίρι μέσα και μόλις κινούνταν ήταν θανατηφόρο. Έκοβε τα πάντα, κόκαλα, τα πάντα. Ο εχθρός κατέρεε. Και η βίβλος λέει ότι ο λόγος είναι σαν ένα πολύ κοφτερό μαχαίρι. Στην Εβραίους κεφάλαιο 4 λέει ότι είναι πράγματι ένα δίκοπο σπαθί και μάλιστα πολύ ισχυρό. Λέει ότι εγώ ο ίδιος άκου, κρύβω και φυλάσσω το λόγο σου βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Γιατί το κάνω αυτό? Για να μην αμαρτήσω ποτέ εναντίον σου. Πράγματι, σε διάφορες αξιόπιστες μεταφράσεις, η φράση αυτή αποδίδεται με την έννοια αποθηκεύω το λόγο σου
το λόγο μέσα στην καρδιά μου και αυτό θα ήταν η προστασία μου ώστε να μην αμαρτήσω. Γιατί όσο βρίσκομαι στον κόσμο η αμαρτία δεν έχει δύναμη. Στην πραγματικότητα, αν το σκεφτείς προσεκτικά, ας μιλήσουμε γι' αυτό, ας προχωρήσουμε. Αν το σκεφτείς προσεκτικά, λοιπόν, εδώ είμαστε. Αν το σκεφτείς προσεκτικά, η μάχαιρα του πνεύματος που είναι ο λόγος, δεν είναι η λέξη στη ελληνική γλώσσα. Δεν είναι το λόγος που χρησιμοποιείται πάντα για το λόγο. Αυτή τη φορά χρησιμοποιείται η λέξη ρήμα για το λόγο. Το ρήμα δεν σημαίνει λέξη. Το ρήμα σημαίνει μια ολόκληρη πρόταση ή μια ολόκληρη παράγραφο ή μερικά εδάφια. Άρα το ρήμα δεν σημαίνει μια λέξη. Σημαίνει ότι παίρνεις μια ολόκληρη παράγραφο από τη βίβλο. Και αυτός ο λόγος, το ρήμα, χρησιμοποιείται πολλές φορές. Για παράδειγμα, όταν ο Ιησούς δέχτηκε επίθεση 3 φορές στην έρημο από τον Σατανά, κάθε φορά στη βίβλο λέει «Είναι γραμμένο, ο άνθρωπος δεν θα ζήσει μόνο με ψωμί, αλλά με κάθε...» Δεν λέει λόγο, λέει ρήμα με κάθε παράγραφο, μια ολόκληρη και πλήρης παράγραφος. Με ακολουθεί σε αυτή την σημαντική διάκριση. Βασικά λέει ότι για να αμυνθείς χρειάζεσαι μια ολόκληρη παράγραφο να αποθηκεύσεις στο μυαλό σου. Και η σύζυγος της γης λέει μην διαβάζεις πολλά μαζί. Λέει πάρε 1 και 2, θυμάσαι τα αποσπάσματα. Λέει πάρε 1-2 εδάφια και μετά λέει διάβασέ τα ξανά και ξανά και ξανά. Και μετά λέει προσευχήσου πάνω σε αυτά ώστε το Άγιο Πνεύμα που ενέπνευσε τον λόγο να εμπνεύσει το μυαλό σου, να καταλάβει τι θέλει ο Θεός να σου πει, να σου μιλήσει. Και μετά λέει διάβασέ τα ξανά. Τα ίδια 1-2 εδάφια, την ίδια παράγραφο. Και μετά λέει σκέψου το, λέει στοχάσου. Διαλογήσου πάνω σε αυτό και μετά λέει διάβασέ το ξανά και ξανά και μετά λέει διάβασέ το πολλές φορές και μετά λέει μάθε το απ' έξω, αποθήκευσε το λόγο σου μέσα μου. Αν δεν το αποθηκεύσεις εκεί δεν υπάρχει τρόπος για το Άγιο Πνεύμα να σου το υπενθυμίσει. Δεν μπορείς να το ανακαλέσεις γιατί δεν υπάρχει τίποτα μέσα. Όταν θα σου πάρουν τις βίβλους, τι θα κάνεις πάστορα, θυμάσαι εκείνο το εδάφιο γιατί εγώ ούτε καν. Γεια σου. Με ακολουθείς. Αποθήκευσε τον λόγο. Πρέπει να τελειώσουμε γιατί ήδη πεινάω. Εντάξει. Το λόγο του Κυρίου, το ρήμα, τα εδάφια της βίβλου, αν τα αποθηκεύσεις, θα είναι η προστασία σου όταν πειράζεσαι. Το Άγιο Πνεύμα θα σου θυμίσει τα εδάφια που θα σου δώσουν δύναμη να πολεμήσεις τον πειρασμό. Όταν είσαι καταθλιπτικός, αποθαρρυμένος και περνάς κρίση, το Άγιο Πνεύμα θα σου θυμίσει τις υποσχέσεις που θα σου δώσουν δύναμη. Όταν μιλάς με κάποιον, το Άγιο Πνεύμα θα σου θυμίσει τα εδάφια, αλλά αυτό γίνεται αν τα έχεις απομνημονεύσει. Παρεμπιπτόντως, αν απομνημονεύεις, ξέρεις, αν διαβάζεις 2 εδάφια ή ένα εδάφιο, αν διαβάσεις ένα εδάφιο 15 φορές, σου υπόσχομαι ότι θα το απομνημονεύσεις. Και αν απομνημονεύεις ένα εδάφιο τη μέρα, σε έναν χρόνο θα έχεις απομνημονεύσει 360 εδάφια και σε 10 χρόνια μπορείς να φανταστείς. Είναι σαν χιονοστιβάδα συσσωρεύεται. Και μετά όταν διαβάζεις, το Άγιο Πνεύμα σου θυμίζει αυτό το εδάφιο που συνδέεται με εκείνο το εδάφιο γραφή με γραφή και το μυαλό σου κάνει τις συνδέσεις και έρχεται φως στο μυαλό σου. Και μετά όταν μιλάς με κάποιον, τα εδάφια έρχονται αυτό και εκείνο και το άλλο επειδή είναι όλα εκεί. Καταλαβαίνεις τι προσπαθώ να πω? Ο Σατανάς φεύγει όταν χρησιμοποιείς πνευματικά όπλα. Μόλις ο Ιησούς χρησιμοποίησε το ρήμα, τη βίβλο, μόλις ο Ιησούς απήγγειλε το λόγο, ο Σατανάς έφυγε. Γιατί? Επειδή ο λόγος ήταν με τον Θεό και ο λόγος ήταν Θεός. Και ο λόγος ήρθε και έγινε σάρκα. Και ο λόγος του Θεού έχει δημιουργική δύναμη. Όταν ο Θεός λέει κάτι, γίνεται. Και ο Σατανάς το ξέρει αυτό. Και ο Σατανάς φοβάται το λόγο του Θεού. Και όταν απαγγέλεις το λόγο, αυτός ο λόγος μπορεί να σε μεταμορφώσει. Αυτός ο λόγος κόβει. Αυτός ο λόγος σε αλλάζει. Αυτός ο λόγος μπορεί να νικήσει τον Σατανά, αλλά πρέπει να απομνημονεύσεις το λόγο. Τώρα πρέπει να προχωρήσουμε. Πώς ξέρεις ποιο ρήμα να χρησιμοποιήσεις? Λοιπόν, το Άγιο Πνεύμα θα σου το θυμίσει αν το έχεις απομνημονεύσει. Παρεμπιπτόντως, οδηγούσα και προσευχόμουν. Κύριε, προσευχήθηκα για την Εκκλησία, προσευχήθηκα για την οικογένειά μου, προσευχήθηκα για το περιοδικό της Διακονίας, προσευχήθηκα για τους συναδέλφους μου. Για ποιον θέλεις να προσευχηθώ? Άγιο Πνεύμα, πες μου, για ποιον θέλεις να προσευχηθώ? Και το Άγιο Πνεύμα με όθησε να καλέσω κάποιον από την Ευρώπη.
Και σκέφτηκα, ποτέ δεν τον καλώ. Είναι πρόεδρος Ένωσης. Ποτέ δεν τον καλώ. Βρισκόμαστε μία φορά τον χρόνο στο ετήσιο συμβούλιο. Γιατί να τον καλέσω? Αλλά τον κάλεσα έτσι κι αλλιώς. Και μου λέει, πώς το ήξερες? Είπα τι? Μου λέει, ήμασταν σε συνεδρίαση της Εκτελεστικής Επιτροπής και ήταν μια δύσκολη απόφαση και ήθελα κάποιον να προσευχηθεί μαζί μου. Έτσι είπε, βγήκα έξω και έχω το κινητό μου και αυτή τη στιγμή ετοιμαζόμουν να σε καλέσω για να προσευχηθείς μαζί μου. Το Άγιο Πνεύμα. Προσευχήσου με το Πνεύμα να είσαι στον Κύριο. Καταλαβαίνεις, αυτό πρέπει να είναι αληθινό. Το Άγιο Πνεύμα περιμένει να το κάνεις αυτό. Το Άγιο Πνεύμα θέλει να το κάνεις αυτό. Μην τον κάνεις να περιμένει για πάντα. Πώς απομνημονεύεις τον Λόγο? Εμποτισμός. Διάβασέ τον ξανά και επανάληψη. Επανάλαβε τον όλη μέρα. Όταν μετακομίσαμε στην Αμερική πριν από 30 χρόνια, κάθε μέρα έγραφα σε μια μικρή κάρτα 10 αγγλικές λέξεις και τις επαναλάμβανα κάθε 10 λεπτά. Τις επαναλάμβανα περίπου 20 φορές τη μέρα, μέχρι να μάθω 10 λέξεις τη μέρα. Την επόμενη μέρα ξανά, την επόμενη μέρα ξανά, ξέρεις, στο τέλος προστίθενται επανάληψη. Ο πατέρας μου λέει ότι η επανάληψη είναι η μητέρα της απομνημόνευσης. Τραγούδια, αυτό είναι ωραίο. Απλώς λίγη υπομονή, τελειώνουμε. Τραγούδια, αυτό είναι ωραίο. Λέει, ας κατοικεί ο λόγος του Χριστού. Πώς μπορείς να απομνημονεύσεις τον λόγο? Ας κατοικεί ο λόγος μέσα σου. Πώς κατοικεί ο λόγος μέσα σου? Με ψαλμούς και ύμνους και πνευματικά τραγούδια, τραγουδώντας. Άκου, έχεις τραγουδήσει ποτέ τραγούδια με εδάφια της Γραφής? Ο παππούς μου όλη μέρα τραγουδούσε τραγούδια με εδάφια της Γραφής. Ο σατανάς τρέμει τα τραγούδια εδάφια της Γραφής. Το ήξερες αυτό? Το εννοώ πραγματικά. Λέει στη βίβλο ότι όταν ο βασιλιάς Σαούλ ήταν δαιμονισμένος και ο Δαβίδ έπαιζε ψαλμούς, το πνεύμα, τα πονηρά πνεύματα τον άφηναν ήσυχο και έφευγαν. Όταν τραγουδάς τραγούδια με εδάφια της Γραφής, ο σατανάς φοβάται αυτά τα τραγούδια. Θυμάμαι, ήμουν 6 χρονών. Ο ξάδερφός μου και εγώ περπατούσαμε προς το εξοχικό των παππούδων και μια μεγάλη ομάδα σκύλων, ρουμάνικα καρπάθια, τσοπανόσκυλα, μεγάλα ζώα, άγρια, μας επιτέθηκαν και ο ξάδερφός μου άρχισε να κλαίει για κάποιο λόγο. Εγώ έσκυψα και άρχισα να τραγουδάω ένα τραγούδι που λέει «Δεν φοβάμαι τίποτα, ο Ιησούς είναι ο υπερασπιστής μου». Και μόλις άρχισα να τραγουδάω, οι σκύλοι σταμάτησαν. 2 από αυτούς το έκαναν αυτό, ξέρεις. Και μερικοί από αυτούς γύρισαν πίσω, κάποιοι σταμάτησαν, 1 ή 2 ήρθαν και άρχισαν να τους χαϊδεύω. Και ο ξάδερφός μου λέει «Ποτέ δεν ήξερα ότι οι σκύλοι φοβούνται τα τραγούδια». Τραγούδαν, αδερφέ. Τελευταία, μερικά από τα μέλη μας μοιάζουν σαν να τους έχουν χτυπήσει με ρόπαλο του baseball στο κεφάλι. Σαν να λένε «Ο Ιησούς με αγαπάει, αυτό το ξέρω. Γεια σας». Να χαίρεστε πάντοτε εν Κυρίω, πάλι θα πω, να χαίρεστε. Τραγούδια από τη Γραφή, τραγούδια από τη Γραφή. Ποιος τα ξέρει? Για να δούμε λοιπόν. Ζητείτε πρώτα απ' όλα τη Βασιλεία του Θεού. Έλα τώρα και... Καλά, φτάνει, ευχαριστώ. Δώστε ευχαριστίες. Δώστε τις ευχαριστίες σας. Εντάξει, αυτό το ξέρετε καλά. Επόμενο. Πάντα. Είσαι η... Εντάξει, λοιπόν, ναι, σωστά, καλά. Λοιπόν, αν τα ξέρετε, γιατί δεν τα τραγουδάτε? Τραγουδίστε όλη μέρα. Σας προσφέρει προστασία, σας δίνει χαρά, φέρνει χαρά στην οικογένειά σας, στην καρδιά σας, φέρνει πίστη. Σας κάνει ανθρώπους που έχουν Θεό, όχι λυπημένους ανθρώπους. Τραγουδίστε στον Κύριο. Έτσι απομνημονεύετε τη Γραφή. Ας τελειώσουμε. Απομνημονεύστε εδάφια της βίβλου. Πόσοι από εσάς απομνημονεύετε εδάφια της βίβλου? Ξέρετε αυτά τα εδάφια? Ο άγγελος του Κυρίου. Τα ξέρετε. Μην αγχώνεστε για τίποτα. Τα ξέρετε. Είσαι το καταφύγιό μου και η δύναμή μου. Ανάθεσε τους δρόμους σου στον Κύριο. Τα ξέρετε. Αυτός που κατοικεί. Το θυμάστε. Καθάρισέ με, Κύριε. Μη φοβάσαι. Γιατί εγώ είμαι μαζί σου. Το έλεος του Κυρίου ποτέ δεν λέει. Το ξέρετε αυτό? Απαγγείλετε και απομνημονεύστε ένα ακόμη εδάφιο κάθε μέρα. Και στο τέλος του χρόνου θα έχετε τόσα πολλά. Και στο τέλος του επόμενου χρόνου θα έχετε τόσα πολλά. Και αυτές οι γραφές θα είναι το όπλο σας. Προσευχηθείτε με δέηση. Και αυτό είναι το τελευταίο σημείο μέχρι να τελειώσουμε. Τι είναι η δέηση? Τι είναι η δέηση?
σημαίνει επίμονη, ταπεινή, συγκεκριμένη προσευχή. Δέηση σημαίνει ότι αν θέλεις ο Θεός να σου δώσει μια συγκεκριμένη απάντηση, πρέπει να του κάνεις ένα συγκεκριμένο αίτημα. Μην περιμένεις συγκεκριμένη απάντηση αν του δώσεις ένα γενικό «Συγχώρεσέ μου τις αμαρτίες». Πρέπει να πεις «Κύριε, κριτικάρω την αδερφή μου». Με καταλαβαίνεις, δεν μπορείς να πεις «Κύριε, να είσαι με τους φτωχούς». Πρέπει να πεις «Η γειτόνισά μου, η Μαρία, χάθηκε». Πρέπει να είσαι συγκεκριμένος. Αν πραγματικά θέλεις να προσευχηθείς, πρέπει να είσαι συγκεκριμένος. Με καταλαβαίνεις. Θα σου πω μια ιστορία και τελειώνουμε. Ο γιος μου χτίζει ένα σπίτι στο College Dale, στην κορυφή του βουνού. Και με παίρνει τηλέφωνο, μπαμπά, είμαι απελπισμένος. Του είπα, γέ μου, τελευταία είσαι πάντα απελπισμένος. Τι συμβαίνει? Μου λέει, μπαμπά, οι τιμές έχουν τριπλασιαστεί. Πληθωρισμός, COVID, οι τιμές έχουν τριπλασιαστεί. Και τα διαθέσιμα χρήματα που έχω δεν επαρκούν. Για παράδειγμα, μόλις άρχισα να βάζω τα πρώτα θεμέλια και είμαι έτοιμος. Και νόμιζα ότι τα θεμέλια θα κόστιζαν γύρω στα 9.000, 10.000. Είναι 30 και είπε, μίλησα με αυτή την εταιρεία. Θέλουν 32, μίλησα με εκείνη την εταιρεία. Αυτοί θέλουν 34, μίλησα με εκείνη την εταιρεία. Αυτοί θέλουν 28, η φθηνότερη ήταν 22.000. Μου λέει, θα με σκοτώσει, εγώ είχα προϋπολογίσει 9 ή 10.000 για τα θεμέλια. Αν το κάνω αυτό, τα επόμενα 3 βήματα, τελειώνω τα λεφτά, θα με σκοτώσει. Του λέω, γέ μου, προσευχήθηκες? Μου λέει, ναι. Είπα, Κύριε, βοήθησέ με το χτίσιμο του σπιτιού. Γέ μου, είσαι τρελός. Το σπίτι είναι μεγάλο, τόσα πολλά στάδια, δηλαδή ακόμα και μικρές λεπτομέρειες. Τα υδραυλικά, το πάτωμα, το σπίτι είναι μεγάλο. Δεν φτιάχνεις όλο το σπίτι σήμερα. Τι κάνεις σήμερα? Τα θεμέλια. Τότε προσευχήσου για τα θεμέλια. Μην ζητάς το μάνα του αύριο σήμερα. Σήμερα ζήτα το μάνα που χρειάζεσαι σήμερα. Μου λέει, δηλαδή θέλεις να προσευχηθώ για τα θεμέλια? Ναι. Μπαμπά, αυτό είναι τρέλα. Του λέω, τότε μην με ξαναπάρεις. Γεια. Γονάτισε. Στο μέρος των θεμελίων είπε, Κύριε, θα ρίξεις τα θεμέλια για μένα γιατί δεν μπορώ να αντέξω αυτά τα χρήματα που ζητάνε. Ενώ προσεύχεται, έρχεται ο γείτονας και ο γείτονας χτίζει δίπλα του ένα τεράστιο σπίτι τέρας. Και λέει, φίλε, χτίζεις κι εσύ σπίτι? Ναι, εσύ τι κάνεις? Προσεύχομαι. Γιατί? Είναι πολύ ακριβό να ρίξω τα θεμέλια. Λέει λοιπόν, είχα μια μεγάλη ομάδα και μου είπαν ότι επειδή είναι στην κορυφή του βουνού, είναι πολύ ακριβό να φέρουν όλα τα μεγάλα μηχανήματα. Έβαλαν τα θεμέλια, έφεραν όλα τα μηχανήματα και όλη την ομάδα. Έβαλαν όλα τα θεμέλια και είχαν πάρα πολύ μπετόν, περίσσεψε μπετόν και ο Δήμος θέλει να τους χρεώσει για να το ξεφορτωθούν. Πρέπει λοιπόν να πληρώσουν για να το πετάξουν. Μίλησέ τους. Μιλάει μαζί τους και του λένε, θα μας άφηνες να βάλουμε τον μπετόν στα δικά σου θεμέλια για να μην χρειαστεί να πληρώσουμε για να το πετάξουμε. Και λέει, πόσο θα μου χρεώνατε? 2.500 για τα μεροκάματα. Μου τηλεφώνησε και μου είπε, μπαμπά, η δέηση πιάνει. Του είπα, προφανώς. Να προσεύχεσαι συνέχεια, αδελφέ. Ο χρόνος μας τελείωσε, άκουσε. Ο Ιησούς έρχεται. Πολύ σύντομα. Έρχεται ξανά, ναι, έρχεται ξανά. Ο Κύριος Ιησούς έρχεται. Πόσοι από εσάς, αγαπητοί μου φίλοι, θέλετε πραγματικά να είστε στον ουρανό? Σηκώστε τα χέρια σας ψηλά. Πόσοι από εσάς θέλετε να είστε έτοιμοι για την κρίση που έρχεται πολύ σύντομα? Πότε πρέπει να ξεκινήσετε την προετοιμασία? Ευχαριστώ που δεν είπατε αύριο. Τώρα, πόσοι από εσάς θα πάρετε μια ειλικρινή απόφαση να αρχίσετε να επιδιώκετε να είστε στον Κύριο, στην παρουσία του Κυρίου, να είστε συνεχώς σε προσευχή, να τρώτε και να αφομοιώνετε καθημερινά το Λόγο. Οι άνθρωποι πρέπει να ζουν με τον Λόγο. Φάτε το σώμα μου, λέει ο Ιησούς, να τρώτε καθημερινά τον Λόγο και να είστε πλήρως καλυμμένοι με την πανοπλία του Θεού. Πόσοι από εσάς θέλετε να προσευχηθείτε αυτή την προσευχή και να κάνετε αυτή την προετοιμασία καθημερινά, ξεκινώντας από τώρα? Θα σας ζητήσω να σκύψετε τα κεφάλια σας και να προσευχηθείτε ιδιωτικά για 1 λεπτό και να πείτε, Κύριε, θέλω να είμαι έτοιμος. Δεν μπορώ να το κάνω μόνος μου, αλλά σου ζητώ βοήθεια. Βοήθησέ με από τώρα να μην απομακρυνθώ ποτέ από εσένα. Όταν απομακρύνομαι και σε ξεχνάω, σε παρακαλώ, Κύριε, θύμισέ μου και βοήθησέ με να επανασυνδεθώ μέχρι να μείνω συνεχώς συνδεδεμένος. Θέλω να είμαι στον Κύριο. Βοήθησέ με να προσεύχομαι συνεχώς, χωρίς να σταματώ, να συνηθίσω να επικοινωνώ μαζί σου.
Βοήθησέ με να μελετώ το λόγο με επιμέλεια και προσευχή, να τον τρώω και να τον απομνημονεύω. Και Κύριε, σε παρακαλώ βοήθησέ με να είμαι καθημερινά πλήρως καλυμμένος, εγώ και η οικογένειά μου. Με την πανοπλία του Θεού θα με βοηθήσεις, Κύριε. Σου παραδίδω τη ζωή μου. Κάνε αυτή την προσευχή. Αμήν. Πατέρα στον ουρανό, γνωρίζεις την ειλικρίνεια της καρδιάς μας. Γνωρίζεις όλες τις ανάγκες μας, τις βαθιές μας επιθυμίες. Περίμενες πολύ καιρό να κάνουμε αυτή την προσευχή. Χαίρεσαι όταν επιθυμούμε την παρουσία σου. Κύριε, συγχώρεσέ μας γιατί γνωρίζουμε τόσα πολλά και έχουμε κάνει τόσο λίγα. Και βοήθησέ μας τώρα. Άκουσε τις προσευχές μας, Κύριε. Βοήθησέ μας τώρα να μένουμε συνεχώς στον Κύριο, στην προσευχή, στον Λόγο, πλήρως καλυμμένοι με όλη την πανοπλία του Θεού. Βοήθησέ μας να διψάμε. Για τον ουρανό να διψάμε για τον ερχομό σου, αλλά πριν από αυτό να διψάμε για την καθημερινή σου παρουσία, να γεμίζουμε με το πνεύμα σου, να γεμίζουμε κάθε πρωί με φρέσκο λάδι. Προσευχόμαστε στο πολύτιμο όνομα του Ιησού. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, που απαντάς στις προσευχές μας πέρα και πάνω από ό,τι μπορούμε καν να φανταστούμε. Σε αγαπάμε και σε δοξάζουμε. Αμήν.